Χαίρετε. Καλησπέρα. Γεια σας. Λίπερο 104,4. Θα πάμε μαζί μέχρι και τις 2. Στέριος Ανσιάδης, Κρίσταθο Τσαλτίδης, Κώστας Κούσης. Φουριόζος μπήκε. Ναι. Έχει κέφια. Τίποτα, δεν είμαι άϊπνος. Αύριο. Είπε και το όνομά του πρώτο. Αύριο. Θα το πω τελευταίο. Έτσι το λένε, ναι. Πάντα δεις, εγώ λέω τελευταίο το δικό μου. Τελευταίο, αυτός που μιλάει λέει τελευταίο. Αυτός που μιλάει λέει τελευταίο. Για μένα αυτό είναι σωστό. Για μένα αυτό είναι σωστό. Σωστό. Για μένα. Λοιπόν, ιστορική μέρα για την πόλη μας. Βέβαια. Φυσικά. Για όλους μπορεί να μην είναι, αλλά για μεγάλο κομμάτι της πόλης. Φυσικά και είναι, φίλε. Σαν σήμερα ο Άρης προκρίθηκε μέσα σε σερβέτ. Έτσι. 1-2 με Μάντζιο. Σωστά. Και ο Ερακλής κέρδισε για ακόμη μια φορά τον Πάουκ στο Καφτατζόγλιο. Σαν σήμερα είναι. Ναι, βέβαια. Α. Ιστορική μέρα. Ιστορική μέρα έτσι κι αλλιώς έχει και πολλές επαιτίους και ο Πάουκ με πιο έτσι μεγάλη και προβεβλημένη την πρόκριση στο Λονδίνο εις βάρος της Arsenal. Α, σαν 30 του μηνός ήταν. Ναι, ναι. 30 Σεπτεμβρίου. Όταν έπαιζε ο Άρης με τη Σερβέτ, ο Πάουκ ποιον έπαιζε. Άντε πάλι. Ποιο ήταν, φίλε. 1999. Ήμουνα. Παίζει να παίζει με καμιά Μπενφίκα. Με την Μπενφίκα έπαιζε. Όχι, με 99. Την Μπενφίκα έπαιζε όταν ο Άρης έπαιζε με τη Θέλτα στην επόμενη φάση. Ναι. Γιατί ήμουνα εγώ στο... εσύ, στη Θέλτα εσύ, και ο Μάκης, και ο Μάκης στην Μπενφίκα. Στη ναι, αυτό σου λέω, γι' αυτό το θυμάμαι. Είμαστε μαζί δηλαδή, παράλληλα. Λοιπόν, θα έχουμε συνεντεύξεις. Συνεντεύξεις. Θα έχουμε την επικαιρότητα. Θα πούμε και δύο πράγματα για το σημερινό παιχνίδι. Θα σχολιάσουμε και ό,τι έχει γύρω-τριγύρω. Έχει πράγματα πολλά. Στο αθλητικό κομμάτι, τώρα αν προκύψει κάτι σοβαρό και στο κοινωνικό, πολιτικό, οικονομικό, θα το πιάσουμε και αυτό. Εντάξει. Επιδερμικά δεν είμαστε. Αν εξαιρέσει το Χρύσανθο, Κώστα. Βέβαια. Οι καλύτεροι αναλυτές. Φυσικά. Ο Χρύσανθος. Εννοείται. Θα μπορούσε να κάνει τεράστια καριέρα ως ταξιτζής, αν δεν τον κέρδιζε η δημοσιογραφία. Ξέρει τα πάντα, αναλύει τα πάντα. Όλα έχει τα πάντα. Κάνει ένα θέμα με επιχειρήματα. Με ψύχρεμη φωνή. Βέβαια, 100%. Με χαμηλούς τόνους. Με χαμηλούς τόνους. Κοίταξε, εγώ ποτέ δεν θα πω, ας πούμε, ότι δικαιώνεται η Ξάνθη επειδή δικαιώθηκε ο ΠΑΟΚ. Ναι, ρε φίλε. Ενώ δεν έχει κάνει προσφυγή πουθενά, δεν ναι, έχει κάνει έφεση. Και βγαίνουν κάποιοι και λέει. Χθες το βράδυ άκουγα τη νέα εκπομπή του σταθμού. Και εγώ την άκουσα. Τους βαρεμένους, οι βαρεμένοι. Και βγαίνει ένας και λέει: θα διεκδικήσει 10 εκατομμύρια ευρώ από το ελληνικό δημόσιο η Ξάνθη για διαφυγόντα κέρδη. Του λέγανε, ναι, αλλά δεν έκανε, λέει, η έφεση. Δεν χρειάζεται, λέει. Όταν δικαιωθεί ο ΠΑΟΚ, τότε θα πάει να κάνει. Μα δεν έχει χρησιμοποιήσει τα ένδικα μέσα για τον εαυτό σου, είναι δύο διαφορετικές ομάδες. Να μου πεις ότι το κάνει ο ΠΑΟΚ, για ψυχική οδύνη, για κάτι τότε οτιδήποτε. Αγωγή εννοεί. Ναι, δεν μπορεί, Κώστα. Γιατί δεν μπορεί. Τι αγωγή, γιατί πράγμα. Επειδή με κοίταξε στραβά. Ό,τι θέλω να κάνω. Α, καλά, έτσι, ναι, ναι, εντάξει. Okay. Αγωγή κατά του ελληνικού δημοσίου, γιατί με υποβίβασες με λάθος απόφαση μιας επιτροπής διορισμένης από σένα. Και γιατί δεν έκανες έφεση. Μα δεν την έκανες έφεση. Ε. Γιατί, ε. Είναι σαν τον Άρη με το συστόν. Έχασα τις 21 μέρες που είχα προθεσμία και σου λέει, ό,τι και να κάνεις, φίλε, όπου και να δικαιωθείς, αυτούς τους 4 θα τους πληρώσεις. Γιατί δεν έκανες την έφεση μέσα στις 21 μέρες. Δηλαδή, χωρίς να πεάσεις τα δικαστήρια, Ξάνθη δεν δικαιωθεί. Η Ξάνθη εντωμεταξύ η ίδια δεν το συνεχίζει. Και το λέει. Και θα τα πληρώσουμε. Το είπε, είπε η Ξάνθη, ποια να πληρώσεις. Πώς θα κερδίσει η Ξάνθη 27 εκατομμύρια από το ελληνικό δημόσιο. Βρε Κώστα μου, η ίδια η Ξάνθη έχει πάρει απόφαση ότι δεν θα κάνει τίποτα γιατί δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όπως δεν έκανε ο Ηρακλής. Λοιπόν, σήμερα είναι όμως μέρα Champions League. Champions League. Και χθες ήταν. Για την Ξάνθη θα μιλήσουμε. Και χθες ήταν η μέρα Champions League. Και για το πάνω του Βόλου. Και δεν στέλνουν σήμερα μηνύματα οι φίλοι που δεν βάλαμε τον Ολυμπιακό χθες που προκρίθηκε. Πού δεν τον βάλαμε. Στον Ολαμπαουτάρη. Άμα δεν βάζαμε τον ΠΑΟΚ, στέλναν μηνύματα γιατί δεν βάλατε τι έγινε το Μπενφίκα ΠΑΟΚ. Που δεν βάλαμε το Ομόνια Ολυμπιακός γιατί δεν μας θέλουν κανένα μήνυμα. Μπράβο. Μα δεν βάζουμε γιατί τον άλλον ομάδο. Γιατί είστε δεν βάζουμε τον άλλον ομάδο, ρε φίλε. Αλλά αυτοί έχουν τη μίγα. Νομίζω ότι μόνο αυτούς ασχολούμαστε. Ιδιογραφικά πρέπει να το βάλεις γιατί υποτίθεται είναι αντίπαλός σου. Αν χάνει το βάζω. Και σαν ρεπορτάζ αντιπάλων πρέπει να βάζεις. Λοιπόν. Βάζουμε όποτε θέλουμε, βάζουμε για κάποια τέτοια. Και σήμερα δίνουμε την ευκαιρία σε ένα τυχερό. Δύο δώρα έχουμε σήμερα. Σε ένα τυχερό ναι. Να στείλει τον κανακάρι του στην Ακαδημία Ποδοσφαίρου της Χάνθ. Για παιδιά 4 έως 14 ετών, αξίας 460 ευρώ η υποτροφία. Ωραία. Που δίνουμε. Θα κληρώσουμε τον νικητή την Παρασκευή. Σήμερα. Ωραία. Θα κληρώσουμε τον νικητή της ημέρας. Έτσι. Και οι 5 νικητές της ημέρας, δηλαδή Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή. Θα της Δευτέρας κέρδισε. Ωραία. Και οι 4 νικητές, αυτό. Και οι 4 νικητές, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, θα κληρωθούν την Παρασκευή. Έτσι. Και θα έχουμε ακόμα ένα νικητή δωρεάν υποτροφία στην Ακαδημία Ποδοσφαίρου της Χάνθ. Με μήνυμα το γνωστό FM κενό. Ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54-222. Ωραία. Θα γράφουν όμως Χάνθ
Γιατί δίνουμε άλλο ένα δώρο. Μεγάλο. Που πρέπει να το γράψεις και στο Facebook, Κώστα. Μεγάλο. Φούρνος μικροκυμάτων Whirlpool MWD19. Χωρητικότητα φούρνου σε λίτρα 20, Κώστα. Ισχύς μικροκυμάτων Watt 700. Ωραίο. Χρώμα λευκό. Διαστάσεις, τώρα πρέπει να τους πω και διαστάσεις. 26 επί 44,20 επί 33,5. Ναι, γιατί έχουν ντουλάπια και τα βάζουν μέσα μερικά. Ωραία. Το σωστό είναι 20 λίτρων και ισχύω 700 βατ από την Whirlpool. Φουρνάρα, προσφορά. Δηλαδή, φουρνάρα. Έτσι ακριβώς. Ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης μαζί μας, δίπλα μας, κοντά μας. Στηρίζει τον Λίμπερο και γι' αυτό και εμείς τον στηρίζουμε. Θα γράψετε φούρνος ή ηλεκτρονέτ. Μπορεί κάποιος να γράψει δώρα και να μπει και στα δύο. Ναι, μπορεί και αυτό. Να γράψει και να μπει και γιατί. Ναι, απλά προσέξτε λίγο. Μην βάλετε απλά δώρα τώρα για να φύγετε από το φούρνος και μετά δεν πάρετε την υποτροφία και τη στερήσετε από κάποιον άλλον. Έτσι. Το φουρνάκι αντιλαμβάνομαι θα το πάρετε όλοι. Δεν είναι τέτοιο ζήτημα. Λοιπόν, άρα FM κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54222. Μόλις 62 λεπτά η χρέωση. Για φούρνο μικροκυμάτων Whirlpool από ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης. Και Χανθ για το διαγωνισμό μας. Για την υποτροφία. Θα βάζει 10 και ο Κώστας. Από τώρα ακριβώς θα είμαστε στο 16ο λεπτό του αγώνα. Στο 16ο. 1-0. 17ο. 1-0 θα είναι. Θα είναι ήδη. Μάλιστα. Όπως έχει προηγηθεί σε όλα τα φετινά παιχνίδια. Στα μονά. Άντε πάλι. Θα προηγηθεί, λέμε, και όπως θα προκριθεί. Έχει προηγηθεί σε όλα τα παιχνίδια. 2-18 στο Ιωάννη. Το Βόλο δεν προηγηθεί. Το Βόλο, ναι. 2-18. Με τον Ατρόμητο. Δεν σε χαλάει. Εντάξει. Και με τον Ατρόμητο προηγήθηκε, αλλά. Σε πόσα μάτια. 4 μάτια στην Τούμπα έχει 3 νίκες και μία ισοπαλία. Ναι. Αυτό δεν είναι να το. Όλο στην Τούμπα παίζει. Γιατί παίζει όλο στην Τούμπα. Και πάλι στην Τούμπα παίζει τώρα Σαββατοκύριακο. Τι είναι αυτό το σκάνδαλο στην κλήρωση με τα μπαλάκια τα παγωμένα. Είναι τυχερός όπως πάντα. Όπως πάντα. Όπως πάντα. Όπως πάντα. Όπως πάντα. Άλλαξε η ώρα το Σαββατοκύριακο, Στέργιο. Το ξέρω, Χρυσάνθε. Γιατί. Καταλάβανε όλοι ότι ο Λίμπερο θα ξεσκίσει με, αυτό με την εφεύρεση που έκανε. Με το Λίμπερο 1, Λίμπερο 2. Το έχουμε έτοιμο, το ετοιμάσαμε χθες το βράδυ, αν χρειαστεί. Έτσι, με τα κουμπάκια. Και πήγε τον Μπάουκ 6 και 4. Α, όχι, 4. Ναι, ρε φίλε, και πήγε τον Μπάουκ 6 και 4. Αντί να πάει τον Άρη. Να χωνέψουμε, ρε φίλε, κάτσε. Ναι, εμεί πώ. Τραπέζι τη Κυριακή τώρα στο γήπεδο, κάτσε να χωνέψουμε λίγο. 4 ώρα Άρη, 6 Μπάουκ. Ναι. Χαμό. Μια χαρά. Όλοι Λίμπερο. Θα έχουμε προπόνηση. Ποιοι? Στο Λιμπανάκι. Δέλτα Αλφα Κάμπα. Λοιπόν, πες μας, Στέργιο, καταρχήν τα βασικά του αγώνα. Ξεκινάμε στις 10. Όχι, ο Λίμπερο ξεκινάει στις 8. Ο Λίμπερο ξεκινάει στις 8. Με Κωστή Τσατσαρό. Α, pre-game θα κάνει γύρα σε όλο τον πλανήτη, όπως κάνει κάθε φορά ο Κώστας. Ναι, ναι, ωραίο. Και θα κάνει το pre-game του αγώνα με συνδέσεις και τα λοιπά. Φυσικά και συνδέσεις με Τούμπα, Στέργιο, Σταύρο, όλα τα παιδιά εκεί. Έχουμε και Μακεδονία Παλάς. Συνάντηση των παιδιών. Παπαδομανολάκης θα πάει εκεί, πάει με το μηχανάκι. Στις 19 και 26. Έκανε πολύ ωραία εκπομπή, 4 με 6 τα ξημερώματα. 2 με 4. Έβαλε τραγούδια, έβαλε. Ναι, έβαλε τραγούδια. Είναι ωραίος. Έκανε πάρα πολύ ωραία εκπομπή. Δοκιμάσαι, Κώστα. Όχι. Ακούει Λίμπερο. Έπαιζα Gozo Quest. Όπως πάντα. Ιντερβέτεν. Ιντερβέτεν. Λοιπόν. Ιντερβέτεν. Λοιπόν. Να σου πω, Κώστα. Πολύ ωραία εκπομπή. Μπράβο στο φίλο. Σήμερα δεν το ξέρω, τον ακούω, αλλά. Ωραία. Μπράβο του. Και έστειλαν και μηνύματα. Κωνσταντίνος Παπαδομανολάκης. Και λέγανε επιτέλους μια ωραία εκπομπή στο σταθμό. Λοιπόν, Κώστα, σήμερα πάνε στο Ρίτζι Καζίνο όμως, μετά τον ΠΑΟΚ. Πάνε μια βόλτα. Ρίτζι Καζίνο Θεσσαλονίκη. Ή ναι, πάνε και πάω. Πριν εσύ. Θα πάνε πάω. Και πριν. Γιατί αν και δεν είσαι νέο μέλος, πάρε και την Κατερίνα μαζί σου να πάτε μαζί παρέα. Γιατί θα ανοίγει όλες τις πόρτες. Έτσι κι αλλιώς η είσοδη για να μπει είναι ανοιχτή. Ναι, βέβαια. Οπότε θα πας Regency Casino Θεσσαλονίκη. Γιατί και το match μπορούμε να το δούμε εκεί. Και αυτό γίνεται. Όλα, ό,τι θες. Ό,τι θες μπορείς να κάνεις. Τα match, γιατί σήμερα είναι full ημέρα. Είναι. Σήμερα είναι full ημέρα, έχει πάρα πολύ μπάσκετ. Πέρα από το Champions League. Έχει πάρα πολύ μπάσκετ. Τι να δουν τώρα Champions League, ας το. Α δουν μπάσκετ. Έχει και Champions League μπάσκετ. Έχει Champions League μπάσκετ. Ρε Χρήστα, τι να κάνουμε τώρα, είμαστε του αθλητισμού. Άλλος μπορεί να μην είναι πάω, ας πούμε. Τι να κάνουμε. Ο ευρωβουλευτής μπορεί να είναι σε κανάλι. Αυτό, και να φίλε, όντως δηλαδή, έλεος. Και να πληρώνεται δηλαδή από έλεος, ιδιώτη. Πραγματικά. Αυτοί που τον ψηφίσανε. Αυτοί που τον ψηφίσανε. Αν δεν ψηφίσανε, οκ. Πού να ξέρουμε τα πάντα. Σου λέει ένα όμορφο να τον στείλουμε στο κοινοβούλιο. Ρωτάω, δεν υπάρχει ασυμβιβαστό. Όχι, δεν υπάρχει. Μπορεί να είσαι ευρωβουλευτή και να δουλεύει και να κάνει τη δουλειά του. Όπως είναι γιατρός κάποιος ευρωβουλευτής και κάνει ιατρείο,
Αυτός είναι entrepreneur και κάνει, παρουσιάζει μια εκπομπή. Είναι η δουλειά του. Στα media. Ναι, δηλαδή, δουλειά. Εγώ μπορώ να είμαι ευρωβουλευτής και να δουλεύω ναι, να κάνω εκπομπή. Και γιατί τότε εμάς μας κόβουν ένα μήνα τις εκπομπές. Πότε? Πριν την εκλογική διαδικασία. Και μετά. Για άλλο λόγο είναι αυτό. Δεν είναι επειδή είναι ασυμβίβαστο. Είναι για να μην δημιουργείται κλίμα στους ψηφοφόρους. Μετά ως ευρωβουλευτής μπορώ να δουλεύω ως δημοσιογράφος. Φυσικά. Δεν μπορώ. Μια χαρά μπορείς. Μπορώ, ε. Και τι να λέω, πολύ καλά τα λέει το κόμμα μου. Ρε Χρήσανθε, εδώ είμαστε στο γραφείο τύπου και λέμε όλα καλά στον Ερακλή. Τώρα άσε μας και κάνουμε κουμπί. Σωστό. Αντιδεοντολογικά. Σωστό. Δεν μας έκανε κανείς καμιά καταγγελία όμως λίγο. Θα να, κάνω εγώ. Να ανάψω τα αίματα όπως παλιά. Είχαν κάνει σε μένα. Να ρίξω κανένα ξεφωνητό. Είχαν κάνει σε είχαν μένα. Κάνει, ε. Φυσικά και πήγα, πέρασα πειθαρχικό κανονικά όλα. Και δικαιώθηκα φυσικά. Και τι είπες? Δικαιώθηκα. Ναι, τι είπες? Αυτά που έπρεπε να πω. Αυτά που έπρεπε να πω. Στέριο, κατάλαβες. Είμαι φίλος του. Είμαι φίλος του... και με τους τρεις στο πειθαρχικό συμβούλιο. Ποιος έκανε... έκανε καταγγελία? Συμπέρασε. Ανώνυμα. Ότι είναι ΠΑΕ Άρης. Και κάνει ρεπορτάζ. Και κάνει... δεν έκανα, αλλά τέλος πάντων. Επισκόρδε είναι αυτά, ρε φιλέ. Λαμπράρος. Λοιπόν. Έβαζε τα παιδάκια του, ε. Δικαιώθηκα όμως, Κώστα. Αυτό έχει σημασία. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, όπως πάντα σε όπως νομικά πάντα, θέματα. Όπως πάντα. Λοιπόν, ο Άρης κερδίζει πάντα έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν. Εχθές έγραψε. Τι. Κάτι πήγαινε να πω. Έχουμε πολλά θέματα να πούμε, παιδιά. Μην κολλάτε τώρα στα ίσονο σημασία. Να μας πει ο Στέργιος τα κεντρικά τι του ΠΑΟΚ. Να. Εγώ είμαι. Εγώ. Ναι. Του ΠΑΟΚ. Θα σου πω ένα μεγάλη σημασία. Εντάξει, υπάρχει ένα καφέ στη γειτονιά μου, το οποίο το έχει δηλωμένο φίλο του Άρη. Εντάξει. Εντάξει, απλώς κάθε φορά κάνει το διαχωρισμό. Όταν παίζει ο ΠΑΟΚ είναι μόνο ΠΑΟΞίδες, όταν παίζει ο Άρης το κλείνει μόνο για Αριανούς. Ο άνθρωπος είναι επαγγελματίας. Εντάξει, καλά κάνει. Εντάξει, και γι' αυτό τον προτιμούν και οι ΠΑΟΞίδες και οι Αριανοί. Το βράδυ τι θα έχει, Αριανούς. Δημήτρης. Ορίστε. Αριανούς θα έχει το βράδυ. Θα έχει σίγουρα. Ναι. Απλώς ενημερώνει και σου λέει αξία του Αριανούς. Σου λέει θα είναι οι ΠΑΟΞίδες, οπότε αν έρθει, φίλε, μην το. Ναι. Δηλαδή μη στον κόλτ κράσου να πεταχτεί, την ευθύνη δικιά σου. Ας μην το πω και δεν πετάω. Ο κόσμος που πάει εκεί είναι normal, δεν έχουμε πλάσιν εγώ. Δεν ωραία, έχουμε, πάντων, δεν έχουμε ναι, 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 ναι. Και γράφει πολύ σωστά ένα μήνυμα για να προειδοποιήσει και τον κόσμο. Παιδιά, καλησπέρα αυτό. Αύριο, δηλαδή σήμερα, εάν το μάτς πάει στην παράταση, δυστυχώς θα πρέπει να κλείσουμε στις 12. Αυτό ναι, αυτό για ήθελα να μην το πω. Είναι αυτό, οπότε σας το λέω από τώρα, μην είναι εκείνη την ώρα αυτό. Ποιος θα φύγει? Πρέπει να φύγουν, 12 η ώρα. Γιατί δεν φύγει άνθρωπος. Τι λες, ρε. 12 η ώρα κλείνουν τα πάντα. Με διώξεις. Άλλο αυτό. Όπως δηλαδή, είπε ο διευθυντής, πρέπει η αστυνομική διεύθυνση Θεσσαλονίκης να βάλει παοξάκια στην περιπολία. Να κάνουν τα στραβά μάτια. 12 ώρα κλείνουν τα πάντα. Στις 12 η ώρα. Δεν θα κλείσει τίποτα. Θα πάει 12.30. Θα πάει 12.30 και η αστυνομία θα βγει μία παρατέταρτο να κάνει τον έλεγχο πρέπει σήμερα. Πρέπει να τηρηθεί ο νόμος. Ο νόμος πρέπει να τηρείται. Όλα κλειστά. Ο νόμος, Κώστα, πρέπει να τηρείται. Αλλά πρέπει να τηρείται με τέτοιο τρόπο ώστε να υπάρχει κοινωνική ειρήνη. Δεν υπάρχει κοινωνική ειρήνη. Ο νόμος είναι νόμος. Δεν θα κοιτάξουμε εμείς τώρα επειδή πέντε πικι-πίκι, ποκο-πόκι που θα πανηγυρίζουν. Τουλάχιστον 500 χτένει το μαγαζί αυτό. Ναι. Κώστα, δεν μιλάμε για ένα μαγαζί. Μιλάμε για όλη την πόλη. Ναι, όπου εγώ... θα είναι παοξίδες, Αριανοί, ο ένας, ο άλλος. Είναι παιχνίδι Champions League. Πάντως το... Θα τελειώσει στο 90 και δεν τελείωσε στο 90. Καταρχήν, επειδή οι αστυνομικοί θα το βλέπουν και αυτοί στο τμήμα. Ακριβώς. Το παιχνίδι ή σε κάποιο καφέ. Και αυτοί θα φύγουν αφού τελειώσει η παράταση. Αύριο θα δεις που θα έχει γράψιμο. Θα έχει γραψίματα. Παράταση δεν θα έχει. Θα κερδίσει ο ΠΑΟΚ στο 1-0. Πώς θα έχει γραψίματα τότε? Αφού θα έχει τελειώσει 12 η ώρα. Λέμε στην περίπτωση που. Στην απευθεία περίπτωση που. Που κερδίσει ο ΠΑΟΚ. Λοιπόν, το έλεγα και χθες στον Νίκο Μοσκοβίτη, γιατί χθες το πήρε χαμπάρι. Κάτσε να το. Αυτό ήθελα να το τελειώσω. Ναι. 8 η ώρα pre-game με Κωστή Τσατσαρό. 10 η ώρα ο κύριος διευθυντής εδώ, Γιώργος Αγόρας. Ναι. Θα είναι εδώ πέρα στο σούντο να συντονίσει. Τι? Προκρίσει όμως. Τι? Ας ελπίσουμε να μην χαλάσει το γούρι. Γι' αυτό τρέγια το αλλάζουμε. Μα γι' αυτό το αλλάζουμε. Γιατί ποιος είχε. Άλλες πριν. Με τον Τρέγια ήταν τις άλλες δύο φορές. Άρα πρέπει να είναι ο Τρέγια. Όχι. Τι όχι, ρε παιδιά. Τι όχι. Όχι. Καλά, εντάξει. Καλή επιτυχία στους ομίλους του Europa League. Έτσι. Ευρωπαϊκή συνέχεια κτλ. Ναι. Άρα λοιπόν, μία στο εκατομμύριο, αν ο ΠΑΟΚ δεν προκριθεί. Μία στο εκατομμύριο. Μία στο εκατομμύριο. Μην μου χρεώσει κανείς. Μία στο εκατομμύριο. Μία στο εκατομμύριο. Μας πήγαινε μια χαρά με τον Τάσο. Έχασε στην Κράσινο τώρα όμως. Δεν είναι εγώ. Ο Σταύρος ήταν. Το δίδυμο Στέργιο Τάσο δεν έχει χάσει. Τι δίνεις ρεαλίτη και τέτοια. Αλυταρά σύγχαμα. Δημοσιογραφική κριτική. Και θα έχουμε μαζί μας και στο σχόλιο σήμερα. Ναι. Τον Σταύρο Κόλκα. Ωραία. Μια χαρά. Δεν έχει πάρει πρόκριση ποτέ. Δεν έχει πάρει πρόκριση ποτέ. Μια χαρά αποκρίση έχει πάρει. Πού, στην Τούμπα, πες μία.
Στην Τούμπα. Πώς δεν έχει πάλι με την Καστοριά στο κύπελο. Πες μου μία στην Τούμπα. Πάρα πολλές, δεν θυμάμαι. Πάρα πολλές. Εχθές λοιπόν συνειδητοποίησα ότι ναι. ο νόμος επιτρέπει στα θέατρα, στα θέατρα προσέλευση 75% της πληρότητας του θεάτρου. Ναι. Με νόμο κανονικά, δηλαδή είναι νόμιμο. Ναι. Και την ίδια στιγμή στα γήπεδα ούτε 5%. Αυτό ρε παιδιά, εγώ λέω, πώς γίνεται. Το λέγα και χθες για να μην παρεξηγηθώ. Εννοείται πως πρέπει να δουλέψουν οι καλλιτέχνες που έχουν πραγματικά πάθει στραπάτσο. Όλοι πρέπει να δουλέψουν. Αλλά ρε φίλε, δεν μπορείς να μου έχεις ένα θέατρο 5.000 θεατών να μου επιτρέψεις μέσα τους 3.700 και σε ένα γήπεδο 25.000 του 28. Να μην αφήνεις 5.000. 5.000 κόσμο, ρε φίλε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Για συγγνώμη, στο θέατρο γης είδατε πάλι την Κυριακή. Και ποιος ήταν? Ο Τσουβέλας. Ποιος είναι αυτός? Φίλε, εντάξει. Ο Τσουβέλας. Ποιος είναι ο Τσουβέλας? Ο φίλος μας. Ποιος φίλος μας? Είναι ο νούμερο ένα κωμικός. Ο νούμερο ένα κωμικός stand-up αυτή τη στιγμή. Που είναι. Α, ο Δημήτρης, αυτός που. Ο Αλέξανδρος. Μα είναι ζομπά το παιδί. Και όπου έχει πάει. Που δεν ξέρω τον Τσουβέλα, αυτός που είναι στο Κοσμοτέ. Ναι. Που κάνει τον Παναθηναϊκό και. Αλέξανδρος λέγεται. Ο καλός καλός, το Κυραλέκος που έκανε. Από το Τσοβόλας μπερδεύτηκα. Ο Τσουβέλας συνάδελφος ήταν. Συνάδελφος ήταν, παιδιά. Πρωινή εκπομπή του Sport FM κάνει. Είναι συνάδελφος. Είναι συνάδελφος. Δημοσιογράφος και κάνει. Ραδιοφωνικός παραγωγός. Ασλαμάς δηλαδή. Κάτι τέτοιο ήταν. Ναι, εντάξει, μπορείς να το πεις. Και επειδή έγινε όντως δώρος για το πόσο κόσμο είχε το θέατρο γης. Ο Τσουβέλας με το Θανάση Παπαγεωργίου είχαν 5.000 κόσμο. Κόσμο. Και λέει λοιπόν ο Τσουβέλας και η εταιρεία παραγωγής. Δεν κάναμε κάτι παράνομο. Μας επιτρέπει ο νόμος το 75% πληρότητας, το οποίο στο θέατρο γης είναι 3.870 και εμείς βάλαμε μέσα 3.860. Και δεν χτυπάς κάθε φορά τα χέρια σου. Ετοιμάζεται για να. Και λέω λοιπόν. 75% πληρότητα στα θέατρα. Μπράβο, ναι. ρε φίλε, να δουλέψει ο κόσμος. Στα γήπεδα ούτε 5. Ναι, γιατί όμως. Στα γήπεδα έπρεπε να δώσουν. Γιατί όμως. Γιατί ξέρουν ότι στα γήπεδα θα είναι ο ένας πάνω στον άλλον. Γιατί θα πανηγυρίζουν σαν κάγκες και τα λοιπά. Με αγκαλιά με αναθύρασε. Στα θέατρα υποτίθεται ότι φορούσα μάσκα και κάθονται. Γιατί στα γήπεδα. Σου λέει κάθονται στο θέατρο. Κάθονται. Στα γήπεδα. Κάθονται. Ενώ στο γήπεδα. Ό,τι να είναι, θα πω εγώ. Σε όλο τον πλανήτη. Παιδιά, να μας το εξηγήσουν τώρα. Εγώ δεν είμαι γραφείο τύπου των επιστημόνων. Ο Μπουτσούκαρης που τον βγάλαμε, τον ψηφίσαμε. Τι τον βγάλαμε αυτό να. Υπάρχει παιδιά σε Βίβα, στο λέει. Απλά κάνουν το τρίκο ότι είναι και καλά καλεσμένοι στην εκπομπή και όχι παρουσιαστές. Άντε, παοκάρα με την πρόκριση. Ορίστε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει σε Βίβα στο παιδιά. Καλεσμένο στην εκπομπή που κάνει μόνο του, πώς γίνεται. Ακριβώς. Δεν απαγορεύεται σε οποιονδήποτε ευρωβουλευτή να ασκήσει το επάγγελμά του. Με τη δημοσιογραφία απαγορεύεται, Κώστα. Το έχω ψάξει τότε που βγήκα. Άλλο με τη δημοσιογραφία. Με τη δημοσιογραφία και μετά. Απαγορεύεται να σου κάνουν καταγγελία όπως σου έκαναν εσένα, όταν μιλάς για το αντικείμενό σου στο οποίο είσαι γραφείο τύπου. Όχι, ρε. Να είσαι βουλευτής ή ευρωβουλευτής και να είσαι δημοσιογράφος ή δικηγόρος, νομίζω, δεν μπορείς να το ασκείς. Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα που δεν μπορείς να το ασκείς το επάγγελμα. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα. Για να είμαστε σίγουροι. Γιατί 25 είμαστε. Φίλε, παρά 25 έχω κλείσει την ένταξη. Α, παρά 25. Ταντάλου θα πάω μετά την εκπομπή. Εδώ, ταντάλου. Τα ντάλ ήταν τα ΙΕΚ που πήγαινα ξινή τότε. Και εγώ θα πάρω μια ξινή. Πω, μάλλον έχω κερδίζει. Έχω φύγει τα ντάλ. Μάλλον, όχι, από εδώ γίνεται, Κώστα. Κερδίζει, μάλλον. Κερδίζει η δεξιά. Έχω Ιωάννα. Φύγει τα ντάλ. Στέριο ένα πενινταρικά και εδώ το έχω. Λοιπόν, αν δεν θέλετε να πηγαίνετε τα ντάλ, να κάνετε ένα. Φαγητό να το ζεστάνετε στο φούρνο μικροκυμάτων Whirlpool που θα σας δώσουμε από την ηλεκτρονέτ. Παμπουκίδης. Θα στείλετε ένα μηνυματάκι, θα γράψετε το ονοματεπώνυμό, θα γράψετε FM, θα αφήσετε κενό, θα γράψετε το ονοματεπώνυμό σας και φούρνος δίπλα για να μπείτε στην κλήρωση. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο break αφού θέλει ο Στέριος να το κάνουμε νωρίτερα. Το ερώτημα του Γιώργου θα το θέσουμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Το ερώτημα, ναι. Το ερώτημα. Επίσης μπορείτε να στείλετε και τα ερωτήματά σας στο Messenger του Libero, στο Facebook και φυσικά με τα μηνύματά σας, FM κενό, το μήνυμά σας, αποστολή στο 54222, πέραν των διαγωνισμών που έχουμε σήμερα. Όπου είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραία τα δώρα μας. Ευχαριστώ τον φίλο που με έχει ανάψει μία λαμπάδα, όπως μου λέει. Στο ύψος σου ή στον όγκο σου. Μου δεν συμφέρει, φίλε, ένα 92. Πόσο είσαι? Ένα 83. Είσαι ένα 83 σαν τον Γκάλι. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Αφού λύσαμε και το πρόβλημα της λίμπιντο. Σκίστες. Αφού λύσαμε και το πρόβλημα, να το. Το πρόβλημα της λίμπιντο. Καλά, πώς θα γίνει το show? Αυτή βγαίνει.
Χρήσανθε, πάμε λίγο. Ναι, ρε, κλείστε την τηλεόραση. Κλείστε την τηλεόραση κάθε φορά. Σε κατεβάσαμε από το βουνό και δεν έχει δει εδώ και 50 χρόνια. Όντως, καλά σου λέει. Αυτό με παρασύρει. Πού να σε βγάλω στην Τζιμισκή, δηλαδή. Πού να σε βγάλω στην Τζιμισκή καμιά μέρα. Λοιπόν, αθλητικό ραδιόφωνο είμαστε εδώ. Τι θα φάω, τι μπε, θα φά. Θα ξεφύγω και θα λε άλλα μετά. Με την κάθε και τον κάθε, άσυμε τώρα. Σωστό. Φούρνο μικροκυμάτων Whirlpool από ηλεκτρονέτ Παμπουκίδη. Με ένα μηνυματάκι το έγραψε στο Facebook. Όχι, δεν έχω σύνδεση. Δεν έχω σύνδεση. Τελειώσει η κάρτα μου. FM και ενώ ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54222. Πάμε, Στέργιο, πού είναι ο καλεσμένος? Λοιπόν, τον έχουμε. Πού είναι μαζί μας. Λοιπόν, 30 Σεπτεμβρίου σήμερα, πριν από 23 χρόνια, ο ΠΑΟΚ έγραφε ιστορία. Έχοντας μια μεγάλη έτσι απουσία από τα ευρωπαϊκά κύπελα, νομίζω ότι όλοι θυμούνται το Ζήση Βρίζα και το μάτς στο Λονδίνο. Εντάξει, γιατί αυτό έχει επιθετικός, αυτό που δίνει προκρίσεις. Δεν θυμούνται πάρα πολύ, ειδικά οι νεότεροι, το γκολ του ΠΑΟΚ Τούμπα που έβαλε τις βάσεις για την πρόκριση, το 1-0. Το γκολ του Φραντσέσκου με μια καταπληκτική ασίστ από τον Αχιλέα Ζαφυρίου, τον οποίο έχουμε μαζί μας. Καλησπέρα, Αχιλέα. Καλησπέρα σας. Τι κάνεις, καλά είσαι? Δόξα τω Θεώ, πολύ καλά. Πώς ξεκίνησε από τον Βρίζα, πήγε στο Φραντζέσιο για να καταλήξει στην ασίστ? Δεν το κατάλαβα. Έδωσε την πάσα. Έδωσε την για πάσα. Το ιστορικό γκολ. Το έχω περιγράψει. Εγώ περιέγραφα στο Μετρόπολη τότε. Μπράβο, Χρυσάνθη. Θυμούνται όλοι το μάτς του Λονδίνου. Θυμούνται το μάτς της Τούμπας και να λέω ειδικά οι νεότεροι. Αλλά ήταν και τα δύο. Χωρίς το 1-0 στην Τούμπα όμως. Σπουδαία παιχνίδια. Αχιλέα, το μεγαλύτερο μάτς που έχεις αγωνιστεί, εσύ και όλα τα παιδιά εκείνης της εποχής. Νομίζω για εκείνη την εποχή μάλλον ήταν το πιο μεγάλο, ήταν πολύ μεγάλη επιτυχία. Είχαμε αποκλείσει μια τότε μεγάλη ομάδα, ήταν η ομάδα που πήρε το double στο πρωτάθλημα της Αγγλίας. Ήταν το φαβορί, αλλά νομίζω ότι επειδή το πιστέψαμε και πιστεύαμε σε αυτούς μας και στην ομάδα, προσπαθήσαμε, ήμασταν προσιλωμένοι σε αυτό που κάναμε και τα καταφέραμε. Αχιλέα, ποιο ήταν πιο ψυχοφθόρο παιχνίδι από τα δύο? Πιο δύσκολο, πιο... Κανένα. Κανένα? Ψυχοφθόρο δεν ήταν. Ψυχοφθόρο, όχι, αλλήμα, να νιώσετε όταν... πίεση πιο μεγάλη. Αυτό είναι ο ψυχοφθόρο. Της Τούμπας ή του Λονδίνου. Ή και τα δύο ήταν εξίσου δύσκολα και απαιτητικά. Νομίζω ότι στο Λονδίνο ήταν η προδιάθεση, αυτό που διαισθανόμασταν ότι θα συμβεί, και αργούσε να έρθει και περνούσε ο χρόνος, αλλά τελικά ο Ζησάκος εκεί έβαλε τον γκολ, τα κατάφερε στα τελευταία λεπτά. Ήταν κάτι που το περιμέναμε, που το νιώθαμε ότι θα συμβεί. Τι σου έχει μείνει από εκείνο το μάτσα, Αχιλέα, περισσότερο? Μια φάση, ένα σκηνικό, μια ατάκα, κάτι, ένα περιστατικό, οτιδήποτε? Υπάρχει από κάτι το που μάτς πιο, Λονδίνο. Πιο, ναι, το έχεις πιο έντονο. Στο μάτς του Λονδίνου εγώ έπαιξα λίγα λεπτά. Βγήκα γύρω στο 30, θυμάμαι καλά, αλλαγή. Αυτό που θυμάμαι ήταν ότι είχα πολύ μεγάλη πίστη και διάθεση. Και όταν το συζήτησα μετά με τον προπονητή μου, μετά από χρόνια, και το ρώτησα γιατί με έβγαλες τόσο νωρίς, μου είπε ότι είχες φύγει, έπαιζες πιο μπροστά από αυτό που ήθελα. Ναι. Εγώ είχα έντονη την επιθυμία να βγω μπροστά και να σκοράρω κιόλας. Το πίστευα πάρα πολύ και καμιά φορά ο ενθουσιασμός ο περισσότερος δεν κάνει καλό στην τακτική της ομάδας. Ναι. Ήταν πιο δύσκολο από τον πάγκο να βλέπεις το μάτς. Διαχείριση του παιχνιδιού. Περνάει πιο αργά ο χρόνος από τον πάγκο? Ή περνάει πιο αργά στο γήπεδο? Τι να σας πω τώρα. Από τον πάγκο έχω δει λίγα παιχνίδια και δεν έχω άποψη. όταν παίζεις προφανώς και περνάει ο χρόνος πιο γρήγορα. Που έχω δει, τα περισσότερα τα έχω ζήσει μέσα από τον αγωνιστικό χώρο. Σωστά. Και η αλήθεια είναι ότι όταν σταμάτησα το ποδόσφαιρο και κανένα δύο φορές βρέθηκα στην κερκίδα, αισθανόμουν σαν να είμαι σε ξένο χώρο. Αχιλέα, εκείνο το μάτς ήταν νομίζω ορόσημο στην ιστορία του ΠΑΟΚ τη σύγχρονη, γιατί είχε πολλά χρόνια ο ΠΑΟΚ να πάρει χαρά την ποδοσφαιρική ομάδα. Εντάξει, υπήρξε
η φανταστική πορεία σας την προηγούμενη χρονιά για να βγείτε στην Ευρώπη. Είναι αυτά τα παιχνίδια, όπως και πολλά που ακολουθήσαν τα επόμενα χρόνια, γιατί ο ΠΑΟΚ έπαιξε με εξίσου μεγάλες ομάδες. Σωστό. Και τις απέκλεισε και τις νίκησε και δεν κατάφερε να τις αποκλείσει στο επόμενο παιχνίδι. Είναι τα παιχνίδια που κατατάσσουν μια ομάδα, την ανεβάζουν κατηγορία μέσα στο ευρωπαϊκό χώρο και στη συνείδηση των φιλάθλων. Απλώς ήταν γεγονός ότι πετύχατε να δώσετε στον κόσμο μια απίστευτη χαρά που είχε χρόνια να νιώσει για την ποδοσφαιρική ομάδα. Υπήρχε η πορεία στο πρωτάθλημα που κάνατε ένα απίστευτο ντεμαράζ την προηγούμενη σεζόν στο δεύτερο μισό. Αλλά σε ευρωπαϊκό επίπεδο είχε πολλά χρόνια ο ΠΑΟΚ. Αντιποδοσφαιρική ομάδα, γιατί η μπασκετική του είχε χαρίσει πολλές χαρές. Ναι. Αλλά το ποδόσφαιρο ήταν πραγματικά το κάτι άλλο από ό,τι θυμάμαι. Το τι ακολούθησε. Είχαμε γίνει μια καλή ομάδα με πολύ καλή ομοιογένεια. Ήμασταν μια οικογένεια όλοι. Ο κόσμος ήρθε στο γήπεδο να ευχαριστηθεί ένα παιχνίδι. Είδε ότι πήρε τη χαρά της νίκης μέσα στην Τούμπα και μετά νομίζω ότι το πιστεύαν όλοι που ότι μπορούμε. Δείξαμε ότι υπήρχαν οι δυνατότητες για να περάσουμε. Όπως νομίζω ότι στην ίδια φάση βρισκόμαστε και σήμερα. Εκεί δεν παρότι πήγαινε, το αποτέλεσμα του πρώτου αγώνα στη Ρωσία δεν είναι θετικό για μας. Στην ίδια φάση νομίζω ότι ο κόσμος περιμένει ότι ο ΠΑΟΚ θα περάσει σήμερα και εγώ το πιστεύω, αρκεί οι ποδοσφαιριστές και ο προπονητής να καταστρώσει ένα καλό αγωνιστικό πλάνο και οι ποδοσφαιριστές να είναι προσιλωμένοι στο στόχο και πειθαρχημένοι με υπομονή για να φέρουν το αποτέλεσμα αυτό που είναι υποχρεωμένοι, γιατί πρέπει να αντιληφθούν και αυτοί ότι βρίσκονται σε ένα σύλλογο τον οποίον είναι, νομίζω ότι περιφρουρούνται όλα πολύ καλά, ο επαγγελματισμός τους, δεν έχουν να ασχολούνται με δεξιά και αριστερά αυτό, ναι, θέματα, αμείβονται πλουσιοπάροχα, με βάση τις συνθήκες της σημερινής ζωής, της κοινωνίας και της του οικονομικού γίγνεσθε που γνωρίζουμε όλοι, νομίζω ότι είναι μια διαφορετική κατηγορία οι ποδοσφαιριστές του σήμερα, ειδικά αυτοί που αγωνίζονται στο ΠΑΟΚ, και είναι υποχρεωμένοι να φέρουν την ομάδα στους ομίλους του Champions League και απέναντι στους εαυτούς τους και απέναντι στους φιλάθλους και απέναντι στο μεγάλο μέτοχο, στον πρόεδρο που έχει δαπανίσει τόσα χρήματα τελευταία. Πάντως, Αγγελία, είναι πολύ ωριακό το σκορ, δηλαδή είναι ένα σκορ που είναι δύσκολο, ναι, να διαχειριστείς. Ακόμα και να σκοράρεις, δηλαδή δεν εξασφαλίζεσαι με το 1-0, αν με το καλό γίνει. Εντάξει, ναι. Έχεις το φόβο ενδεχομένως ή το άγχος ότι, ή την υποχρέωση να μην δεχτείς γκολ από τον αντίπαλο, αν και δεν ξέρω αν πιστεύεις ότι μπορεί ο ΠΑΟΚ να κρατήσει το 0 κοντά σε μια ομάδα όπως η Κράσνοντορ. Περιμένεις γκολ ή περιμένεις ένα σφιχτό παιχνίδι. Αν μπορούμε να το προσεγγίσουμε, γιατί εντάξει, πάντα στο ποδόσφαιρο είναι δύσκολο να προσεγγίσεις ένα παιχνίδι. Υπάρχουν και οι αστάθμητοι παράγοντες, εντάξει. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ ο φετινός μας έχει δείξει, ειδικά και στο πρώτο παιχνίδι, γιατί είναι μια διαφορετική εικόνα τα τελευταία δύο παιχνίδια του πρωταθλήματος που είδαμε. Με Ατρόμητο και Βόλο. Νομίζω ότι θα σκοράρει ούτως ή άλλως. Από εκεί και μετά πρέπει να προσέξει πίσω, ειδικά το να μην δεχθεί γκολ από την ομάδα αυτή. Τουλάχιστον να μην δεχθεί γκολ πριν σκοράρει, ναι, ο ΠΑΟΚ. Ναι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό σημείο, νομίζω, το πιο ωριακό. Πάντως, το παράδοξο είναι ότι η Τούμπα, Αχιλλέα, τα τελευταία χρόνια που έχει πληγώσει τον ΠΑΟΚ στα μεγάλα παιχνίδια, μέχρι τώρα του δίνει προκρίσεις. Δεν ξέρω αν έχει ρόλο ότι είναι άδεια, ότι δεν υπάρχει πίεση, ή απλά είναι συγκυριακό, πιστεύεις, και συμπτωματικό. Αυτό έχει να κάνει. Είναι μια μεγάλη κουβέντα. Καμιά φορά είναι θετικό το να μην υπάρχει κόσμος, γιατί ίσως η πεποίθηση αυτή του κόσμου και η διάθεση και το σπρώξιμο για να νικήσει να δημιουργεί πλέον άγχος. Είναι σε παρασέρνει αυτό που δημιουργεί πλέον άγχος, αλλά νομίζω ότι στο επίπεδο που είναι οι ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ και με τον επαγγελματισμό που πρέπει να επιδεικνύουν, δεν πρέπει να τους επηρεάζει το άγχος.
Το άγχος πρέπει να τον κάνουν σύμμαχό τους, το άγχος για την νίκη βασικά. Mm-hmm. Και το άγχος είναι μέχρι να σφυρίξει ο διαιτητής στην έναρξη του αγώνα. Μετά, από εκεί και μετά είναι η προσήλωση στον στόχο και η αγωνιστική πειθαρχία για την επίτευξη του στόχου. Σωστά. Είσαι μόνιμος κάτοικος. Όπως κάθε επαγγελματίας που πάει στη δουλειά του και κάνει τη δουλειά του, έτσι είναι. Είσαι μόνιμος κάτοικος Καστοριάς, Αχιλλέα. Έρχεσαι καθόλου στην πόλη μας, ναι. Προλαβαίνεις. Έρχομαι τακτικά, ναι. Στην Τούμπα. Τακτικά. Όχι τώρα που είναι κλειστά τα γήπεδα, αλλά αν έρχεσαι σε αγώνες. Περνάω απ' έξω. Δεν μπαίνεις μέσα. Είναι... Δεν μπορούμε να πούμε μέσα τώρα. Πριν που ήταν ανοιχτά, ερχόσουνα. Όποτε... Φορές, ναι. Όχι τακτικά, όχι τακτικά. Η Καστοριά όχι τι λέει τακτικά. Γενικότερα εκεί. Σαν νομό, σαν πόλη, δύσκολα από ό,τι καταλαβαίνω, Και η Καστοριά και η Φλόρινα και η Κοζάνη, δηλαδή είναι μέρη που δεν βλέπω να οι κυβερνήσεις γενικότερα να δίνουν μεγάλη προσοχή, όχι μόνο η τωρινή και η προηγούμενη. Η Δυτική Μακεδονία είναι αρκετά παραμελημένη, νομίζω, από το αθηνοκεντρικό κράτος. Διαχρονικά κιόλας. Από όλες τις κυβερνήσεις. Διαχρονικά, νομίζω. Ναι. Εντάξει, το βασικό είναι ότι εδώ εμείς είχαμε τη Γούνα για κάποια χρόνια, η οποία τα τελευταία χρόνια ταλανίζεται και δεν πάει καλά. Mm-hmm. Οπότε δεν υπήρχε και. Ιδιαίτερη προσέγγιση στο να με τα κεντρικά για να μας βοηθήσουν σε κάποιους άλλους τομείς, αλλά νομίζω ότι είμαστε σε εποχές που πρέπει να η πολιτεία να κοιτάξει λίγο την περιφέρεια, ειδικά τη Δυτική Μακεδονία. Ναι, είναι παραμελημένη αυτό που είπες. Και διότι είναι και πολύ παραμελημένη, εδώ είναι ένας πανέμορφος τόπος. Βέβαια. Δεν γίνεται τίποτα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, Αχιλλέα, που είσαι στο Λίμπερο. Είχαμε καιρό καλά, να συνομιλήσουμε μαζί. Καιρό να είσαι. Ομάδα μας. Μακάρι, ναι. Και να είστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Αχιλλέα Ζαφυρίου, από τα πιο έτσι παιδιά ήπιον τόνων που έχω περάσει από τον ΠΑΟΚ. Όντως βασικός με όλους τους προπονητές. Εντάξει. Και νομίζω ότι αυτό μπορούσε να δώσει ο Αχιλλέας σε χρόνια που δεν υπήρχαν τόσα πολλά χρήματα. Εντάξει, αλλά τουλάχιστον τα παιδιά αυτά, η γενιά του Αχιλλέα δηλαδή και τα παιδιά που παίξαν στον ΠΑΟ και νίκες χάρισαν στην ομάδα και προκρίσεις τις δώσανε και νομίζω ότι πρόσφεραν στο δικέφαλο και εκτίμησαν το γεγονός ότι φόρεσαν την ασπρόμαυρη φανέλα και δεν υπάρχει κάποιος άνθρωπος, Κρίστιαν και Κώστα, να πει κάτι αρνητικό για τον Αχιλλέα Ζαφυρίου. Είναι και αυτό ένα παράσημο όταν κρεμάσεις τα παπούτσια σου. Εντάξει, να μην συγκεντρώνεις αρνητικά σχόλια και κριτική. Σωστά. Για αυτό κτλ. Με αξιοπρέπεια. Ωραία. Αυτά λοιπόν σε μια... Κόντρα Φώτση Μπουρούση. Αυτά είναι θέματα. Στέργιο. Στέργιο δεν ήρθε ο Άρη, δεν ήρθε ο Άρη. Ο Άρη δεν ήρθε. Ήρθε ο Άρη. Ο Σταύρος κάτι τέτοιο έλεγε χθες. Ο Βάντερσον δεν ήρθε. Ο Βάντερσον δεν ήρθε και περιμένουμε τι θα γίνει με τον Μπέρκ. Θα παίξει ο Άρη και θα στο βάλει. Άρη, Άρη, εσύ είσαι το καμαρί. Μπορεί να κάνει το 4-1 χρυσάνθε. Όντως, να μειώσει. Πάντως την άλλη φορά δεν έκανε 4-1, έκανε το 1-0. Ράφτης. Λοιπόν. Υπάρχουν δηλώσεις του Αντελίνο Βιερίνια. Άλλο πάλι και εντάξει. Αυτό. Μια μέρα πριν το μάτς. Εντάξει τώρα. Τι πόλεμος είναι αυτός. Για τη Βόλσμπουργκ το ρωτήσανε, ρε Κώστα. Ο άλλος στο κανάλι του ΠΑΟΚ έβαλε το Λουτσέκο. Ο άλλος έβαλε καλά το Βιερίνια. Καλά τα είπε. Δεν είπε την ερώτηση της χρονιάς. Γι' αυτό. Αν ήταν στο κανάλι του Πρόεδρου, αν ήταν στο κανάλι του Μέγκα, θα το έλεγε. Γιατί φύγατε, τι έγινε. Μόνο αυτό το ρωτούσε στο Μέγκα. Ποιος ήταν ο λόγος που φύγατε, ποιος σας ανάγκασε να φύγετε. Δεν θα έβγαινε στο Μέγκα ο Μέγκας Ράζος. Καλά, όταν έρθει στον Ολυμπιακό προπονητή, θα σου πω εγώ. Όταν παίρνει το ταχρή. Δεν θα έλεγε μια μέρα πριν την προετοιμασία έφυγε. Άσε, Χρήστα, δεν ξέρει την κατάσταση, δεν πειράζει. Πες μας για τον Αντελίνο. Πού να την ξέρω, αφού δεν μας την είπατε. Όταν έφυγα από τον ΠΑΟΚ για τη Βόλσμπουργκ, είχα πει ότι κάποια στιγμή ήθελα να επιστρέψω στη Θεσσαλονίκη για να κερδίσω τίτλους με την ομάδα. Ήθελα να τελειώσω την καριέρα μου εδώ, αλλά μερικές φορές αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Έχω προτάσεις και τις εξετάζω. Η απόφαση δεν είναι τόσο εύκολη. Πρέπει να σκεφτώ την οικογένειά μου και να δω τι είναι καλύτερο για όλους μας. Νομίζω ότι εδώ και καιρό. Περνάει, παιδιά. Εδώ και καιρό είναι το θέμα τελειωμένο. Εγώ απλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Ακόμα... Στο ρόστερ είναι, στο site. Ναι, είναι. Ναι, αυτό δεν το καταλάβω. Είναι πάλι. Έψαχνα το Φασίδι, αλλά είχε το Βιερίνια. Γιατί άκουσες κάποιον που το είπε ότι είναι μέσα. Αλλά είναι στις Ξάνθης ο Φασίδης. Είναι. Επίσης αυτός που βγήκε και είπε. Ο Κλιγκόπουλος που είναι. Ο Κλιγκόπουλος. Στο Σαντορίνη. Ο Κλιγκόπουλος. Ο Κλιγκόπουλος ανακοινώθηκε. Πού είναι. Κώστα.
Ο Φασίδης δεν ανακοινώθηκε. Ο Ντουρμουσάη που είναι. Στη Λάρισα. Ο ελεύθερος που γύρισε ως δανεικός. Όχι δανεικός, 50-50 τέτοιο. Τι 50-50. Οψί, οψόν δανεισμό. Ναι. Μετά την οψόν αγοράς υπάρχει και οψόν δανεισμού. Καλά. Εντάξει, Χριστέ. Λοιπόν. Ο Φασίδης είναι στις Ξάνθης, Κώστα. Εντάξει. Αυτός και άλλοι 9 παίχτες. Η Ξάνθη, η οποία πήρε τον Τάτο. Τι, ορίστε. Τι, γιατί. Ο Μαδάρα θα κάνει, λέει. Στέργιο, συνέχισε. Πες μας για τον Αντελίνιο. Όχι, θα πω και για τον Φασίδη. Η μέρα Champions League. Άσε μας, δεν χρυσάφι. Άσε μας, δεν χρυσάφι. Θυμήθηκε στο Φασίδη. Φτάνει με τη μιζέρια. Η πόλη εδώ κουνάει σε ντόνι. Λοιπόν. Έχει ενδιαφέρον πώς θα παραταχθεί ο ΠΑΟΚ σήμερα. Εντάξει. Με κούτσια. Όχι. Όχι. Κούτσια είναι εκτός 18. Λοιπόν. Εγώ έλεγα προχθές ότι έχω την αίσθηση ότι ο Τσόλακ θα είναι βασικός. Άκουγα το Σταύρο νωρίτερα ότι θα ξεκινήσουν Τζόλης, Πέλκας και Αντρία Ζίβκοβιτς και θα είναι ο Τσόλακ από τον πάγκο. Τζόλης, Πέλκας. Όποιο σενάριο και να αποφασίσει ο Φερέιρα, αυτό που έχει σημασία είναι η αποτελεσματικότητα. Οκ, okay, θα δούμε την ενδεκάδα γύρω στις 8-8 και κάτι. Πακολέ. Αφού η ομάδα... Με συνοδεία φτάσει στην Τούμπα, νομίζω ότι θα έχει πάλι περισσότερο κόσμο ποτέ στο Μακεδονία Πάλας. Α, πάμε πείτε αυτή πάλι στο... ναι. Στα παιδιά εκεί. Μην ανεβεί τα Αγίου Δημητρίου πάλι. Περάστε από αλλού. Με συνοδεία. Ναι. Μην έχουμε πάλι τα ίδια. Εντάξει. Πάτε το γήπεδό σας, το πανηγυρίστε, πάτε την ομάδα σας. Με τα παιδάκια που κάνουν προπόνηση. Αλλά. Εντάξει. Λοιπόν. Χωρίς τάσεις. Χωρίς τάσεις. Anytime Ζίβκοβιτς, Στέργιο, το αποφάσισα. Anytime Άρη. Ζίβκοβιτς. Άρη με γιώτα. Ναι. Λοιπόν, Στέργιο. Ο Σταύρος δεν τον ήξερε τον Άρη. Χθες. Όχι ο Σταύρος, κάποιος δεν τον ήξερε. Όχι, αφού είπε ότι δεν παίζει και ότι έβαλε δύο γκολ, το είπε. Στο Ζαγόρα, ο Ζαγόρας το... Α, ναι, κάποιος έλεγε στο Ζαγόρα ότι ποιος είναι αυτός ο Άρη, νόμιζε τον έκανε πλάκα. Θα τον κάνει σήμερα. Λοιπόν. Δηλώσει έκανε και ο Σβάμπ. Δεν μας είπες τι είπε ο Βιερίνη όμως. Είπε. Μιλούσες με. Είπε. Όσοι είναι, ξέρω και το Φασίδι. Έψαχνε το Φασίδι. Έψαχνε το Φασίδι. Έψαχνε το Φασίδι. Άλλοι την ψάχνουν. Ιστορική ευκαιρία για εμάς, είπε σε μέσο της Αυστρίας ο Σβάμπ. Δεν έχει παίξει ποτέ ο Πάοκ στο Μίλους. Μπορούμε να γράψουμε ιστορία. Για την επιλογή του να αφήσει τη Ραπίτ και να έρθει στον Πάοκ. Είναι αλήθεια ότι μου προσφέρθηκε συμβόλαιο με τους ίδιους όρους μετά την ολοκλήρωση της συνεργασίας με τη Ραπίτ. Ωστόσο, πρέπει να υποθεί ότι δεν ήμουν αρχηγός όταν υπέγραφα το συμβόλαιο του 16. Άρα, αφού ήμουν αρχηγός το 20, ήθελα λίγο παραπάνω χρήματα. Δεν ήταν μόνο τα χρήματα που μου πρόσφεραν, αλλά το συνολικό πακέτο που μου πρόσφερε ο ΠΑΟΚ με την ευκαιρία να παίξω στο εξωτερικό και να διεκδικήσω τίτλους. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τη Rapid και για τους οπαδούς του ΠΑΟΚ είναι όσο τρελή είναι η οπαδή της Rapid και ακόμα περισσότερο. Όλη η Θεσσαλονίκη ζει για το. Πού το ξέρεις, ποδόσφαιρο. Πού το ξέρεις. Όταν παίρνουμε το λεωφορείο της αποστολής για να πάμε στο γήπεδο, οπαδοί μας συνοδεύουν με μηχανές και αυτοκίνητα, όλα αυτά είναι απίστευτα. Μπράβο. Εντάξει. Βασικός λοιπόν και ο Σβάμπ σήμερα μαζί με τον Ελ Καντουρί. Εντάξει, εγώ η δική μου η ενδεκάδα, αυτή που έχω στο μυαλό μου εγώ, αλλά δεν είμαι ο Φερέιρα, είναι Ζίβκο Ζίβκοβιτς κάτω από τα δοκάρια, δεξιά ο Κρέσπο, αριστερά ο Γιαννούλης, Βαρέλα, Μιχαηλίδη, Σίγκασον, Σβάμπ, Ελ Καντουρί, Πέλκας, Ζίβκοβιτς και Τσόλακ. Εγώ αυτούς θα χρησιμοποιούσα, νομίζω θα υπάρξει. Πάει ο Τζόλης, τον έφαγε. Ναι. Κώστα. Ναι. Τον έφαγε τον Τζόλι. Τον έφαγε. Ναι. Γιατί? Έβαλε τον Τζόλακ. Ο Τσόλα. Θα προτιμούσα τον Κροάτι. Μάλιστα. Οκ. Okay. Ούτε νομίζω ότι ο Τζόλι είναι ακόμα στο επίπεδο να είναι βασικό και αντικατάστατο. Μάλιστα. Σε μάτσε τελικό τσαμπιολί. Έτσι το βλέπω εγώ. Εντάξει, μπορεί βέβαια και θα χαρώ πάρα πολύ να παίξει βασικό ο Τζόλι και να βάλει δύο κολλάρε μέχρι το 20. Έτσι. Έτσι. Και να βάλει μπράβο στον Τζόλι. Γιατί πάλι. Και... απαγορεύεται. Όχι. Ένα στο 20 και ένα στο 67 για να είμαι σταυροπόδι. Στέργιο. Σταυροπόδι θα είμαστε μόνο Κώστα. Με το 20 και το 67, Κώστα, αν πει το 97. Πατάραση. Γκολ πάει πατάραση. Πατάραση. Α πάει ότι θέλει πέναλτι να μην πάει μόνο. Γιατί δεν το αντέχουμε ω ιδιοσυγκρασία και ω σύλλογο. Δεν... τερματοφύλακα ποιον θα έχει. Το Ζίβκο. Θα τα πιάσει. Τα μαλλιά του κοτσιδάκια. Θα τα πιάσει. Ζίβκοβιτς. Δεν θα γίνει πέναλτι, παιδιά. Θα προκριθεί ο ΠΑΟΚ. Βάζουμε θετική ενέργεια. Διαιτητή πώ είναι. Ο ίδιο. Ορσάτο. Ο ίδιο. Ο τελικό τη Champions League. Ο τελικό τη Champions League. Μα FIFA. Μα FIFA. Σε αποστολή και να περάσει Κράσνοντα. Όντω. Πω. Και τέταρτο ο ίδιο με το. Ο Ντόβερη. Ναι. Που έσφαξε την Μπενφίκα. Έτσι. Έκανε μια φάση. Ούτε μια.
Ούτε μία. Λοιπόν, σφαγή της Μπεμίκα. Μην ξεχνάτε. Η IT της Λισαβόνα. Να πάμε στο διάλειμμα γιατί έχουμε μία ακόμα συνέντευξη. Έχουμε, πολύ ωραία. Και αυτή με μεγάλο ενδιαφέρον. Οκ. Μετά ακριβώς από το διάλειμμα. Κώστα. Μπαίνετε στη διαδικασία της κλήρωσης και για το φουρνάκι και για την σούπερ προσφορά από την Χανθ. Γράφετε είτε το Χανθ είτε το φουρνάκι. Και η κλήρωση για το φουρνάκι θα γίνει σήμερα, για τη Χανθ Παρασκευή. Λοιπόν, πάμε στο break και επιστρέφουμε. Πάμε για τη δεύτερη ώρα της εκπομπής. Έντονα, συναισθηματικά φορτισμένη σήμερα. Μας έχει σπρίξει από το πρωί. Η εκπομπή, όταν μιλούν οι εκπομπή. Πω! Έτσι, αυτά είναι τραγούδια, αυτά είναι τραγουδάρα. Πού είναι, θα του αρέσει το καλεσμένο. Είναι με τούτ. Ε? Όχι, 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 το κατέβασα, το κατέβασα. Μια σαλόμη στην ψυχή. Εντάξει, okay. Το κατέβασα. Το κατέβασα. Του άρεσε του Κώστα. Πολύ. Του άρεσε. Ό,τι είπε, πείτε. Ό,τι είπε. Ό,τι είπε. Και αμέσως σου κάνω την εναλλαγή. Λοιπόν, FM Γενό, ονοματεπώνυμο. Αποστολή στο 54222. Είτε για το διαγωνισμό της Χανθ. Υποτροφία, σούπερ υποτροφία για τα παιδάκια σας. Να παίξουν μπαλίτσα. Βέβαια. Ή ένα φουρνάκι, Whirlpool, ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης. Διαχωρίστε τα δώρα, γράψτε Χανθ ή φουρνάκι, ό,τι θέλετε. Σε λίγο θα πάμε και στο δεύτερο καλεσμένο. Η Ιντερβέτερ είναι μαζί μας στη δεύτερη ώρα της εκπομπής. Η Ιντερβέτερ Super League, θυμίζω, ο μεγάλος χορηγός του πρωταθλήματος, ο χρυσός χορηγός του πρωταθλήματος. Σας είπε ο Κώστας ότι τίμησε χθες με Gonzo Quest, πώς το λες αυτό. Βέβαια. Gonzo Quest. Μπράβο, Κώστα. Εμείς θα παίξουμε το διπλό του Άρη με στον Παναθηναϊκό. Τον Άσο του Πάοκ επί του Όφη και θα είμαστε όλοι χαρούμενοι, Έστεριο. Δεν θα είμαστε όλοι χαρούμενοι. Εννοείται. Έχω μια αίσθηση για το διπλό του Άρη. Α. Ενώ εγώ είπα Άσο Πάοκ. Θα παίξουμε το διπλό του Άρη και το χ του Πάκου τον Όφη. Επεκτικά το λέει. Επεκτικά. Ότι είναι δύσκολο. Εντάξει. Ναι, είναι δύσκολο. Γι' αυτό θα κερδίσουμε πολλά. Να μην είναι δύσκολο. Σωστά, έτσι κι αλλιώς το παίζει, δεν παίζει για να πάρει. Εσύ πάλι μόνο τον Άρη θα χάσουμε. Την άλλη φορά τον Άρη χάσαμε μόνο. Χάσαμε τον Ολυμπιακό χθες που ο Φαμπιάνο έπιασε τα άπιαστα πάλι. 28 τελικές. Στο δεύτερο ημίχρονο. Είχε 28 τελικές ο Ολυμπιακός. Και θέλουν να περάσουν οι άλλοι. Πού είναι ο καλεσμένος μας. Είπες. Εντάξει, ήταν πολύ καλύτερος Ολυμπιακός από την Ομόνοια. Δεν υπήρχε θέμα. Στα δύο μάτς. Δεν έκαναν τίποτα βασικά στα δύο μάτς αυτοί. Και φυσιολογικό ήταν να μην βάλουν ούτε. Να μην κάνουν ούτε φάση, όχι γκολ. Φάση δεν κάνανε. Με πάω και ολοκληρώσαμε, Στέργιο, τα του ρεπορτάζ. Δεν έκδευμε πολλά, εντάξει. Όλα τα λεφτά είναι κυριολεκτικά και μεταφορικά το βράδυ. Ναι. Τώρα να το αναλύσουμε αυτό, τι μπορεί να γίνει, λεφτά. Τι δεν μπορεί να γίνει. Εντάξει, η θέση του Πάουκ είναι γνωστή αν περάσει με το καλό σήμερα. Τέταρτο γκρουπ δυναμικότητα. Ο Ολυμπιακός τα κατάφερε νομίζω σχετικά άνετα. Δικαιούταν και τη νίκη. Ότι με τον φύλακα τη Ομόνοια ήταν πολύ καλό. Έμεινε το 0-0. Δεν ζορίστηκε ο Ολυμπιακό. Μέτρηνο δυνατοτήτων η Ομόνοια. Οκ. Okay. Δεν μπορούσε νομίζω να αποκλείσει τον Ολυμπιακό. Ούτε καν να πάρει τη νίκη. Πόσο μάλλον να πετύχει τρία γκολ, να μην δεχτεί κανένα. Οκ. Okay, ήταν ο Ολυμπιακό καλύτερο. Τρίτο γκρουπ δυναμικό του Ολυμπιακό. Ο Πάοκ θέλει να πάρει μια θέση στο τέταρτο. Σε ένα πεντάλεπτο καλεσμένο. Εντάξει, δεν πειράζει. Okay. Έχει και δουλειέ. Okay. Δεύτερη προσπάθεια της Κράσνονταρ. Ας το πετύχει του χρόνου, Χρήσανδε. Ποια? Ο Πάοκ είναι η έβδομη προσπάθεια να μπει στους ομίλους. Δεύτερη φορά είναι η Κράσνονταρ. Δεν χάλασε ο κόσμος. Ναι. Έχει 5 συμμετοχές στο Europa League, στους ομίλους και μία έκτη. Και του χρόνου με το καλό, αν ο Πάοκ δεν την βρει μπροστά του, να περάσει στους ομίλους του Champions League. Ουσιαστικά η προσοχή για την Κράσνονταρ είναι αν θα αγωνιστεί ο Μπέρκ ή όχι. Εγώ νομίζω από τη στιγμή που ο Βάντερσον είναι εκτός. Θα είναι πλήγμα να είναι έξω και ο Σουηδός, γιατί είδαμε πόσο επικίνδυνος ήταν ο Μπέρκ στο παιχνίδι της Ρωσίας. Εντάξει, σταθερά της Κράσνονταρ σε αυτό που κάνει το γρήγορο passing game μπροστά στην αντίπαλη εστία, που νομίζω είναι προϊόν και δουλειάς και φυσικά ποιότητας των παιχτών της, αλλά είναι και προϊόν συνήθειας και επανάληψης αυτό που κάνει η Κράσνονταρ. Δεν είναι δηλαδή φάσεις που επαφίονται μόνο στην ποιότητα, είναι και θέμα επανάληψης και συνεχής δουλειάς της προπόνησης. Άρα λοιπόν, αν βγάλεις από αυτή την εξίσωση έναν ή δύο παράγοντες, χαλάει και όλη η χημεία της μεσοπαιδευτικής γραμμής. Άρα λοιπόν, καλό θα είναι για τον ΠΑΟΚ είτε να μην αγωνιστεί ο Μπέρκ ή αν αγωνιστεί να μην έχει καταφέρει να ξεπεράσει το πρόβλημά του στο 100%. Άλλωστε, είναι κακός δαίμονας του ΠΑΟΚ ο Σουηδός. Πολύ καλό ποδοσφαιριστής παρά την προχωρημένη ποδοσφαιρικά ηλικία του. Και ο ΠΑΟΚ είναι η ομάδα που ο Μπέρκ έχει πετύχει τα περισσότερα γκολ κόντρα σε οποιαδήποτε άλλη στην καριέρα του. Να. Άρα λοιπόν, καλό θα είναι ο Σουηδός να βάλει άλλο ένα. Να μην το μάτσει από τον πάγκο, θα πετύχει το 5-1. Θα μειώσει. Το 4 είπε πριν.
Με έβαλε γκολ και ο Κούτσης. Α. Που δεν είναι, δεν είναι στην αποστολή, αλλά θα βάλει γκολ και αυτός. Από την κερκίδα. Εντάξει, αυτά έχουν τα δεδομένα. Δυστυχώς ο κόσμος δεν θα μπορέσει να γεμίσει ασφυκτικά την Τούμπα από άκρη σ' άκρη. Okay, νομίζω ακόμα δεν έχει καθαρίσει. Θα το δούμε τις επόμενες μέρες. Ποια θα είναι η απόφαση της UEFA, η κεντρική απόφαση. Δεν θα γίνει το μπάχαλο αυτό που γίνεται στο μπάσκετ, Κώστα, ότι άλλες ομάδες στην Ευρωλίγκα θα έχουν κόσμο και άλλες δεν θα έχουν. Η UEFA έχει ξεκαθαρίσει ότι ή θα έχουν κόσμο όλα τα γήπεδα ή δεν θα έχει κανένα. Στη φάση των ομίλων του Champions League και του Europa League. Εντάξει, μακάρι με το καλό πάω να αποκριθεί και μακάρι να διαβάσουμε σε λίγες μέρες ότι θα επιτρέπεται ένα 20%, 25%, 30% επί της χωρητικότητας του κάθε γηπέδου. Okay, μικρό το ποσοστό για να καλύψει τη δίψα του κόσμου να δει τρία πολύ σπουδαία παιχνίδια, δεν το συζητάμε, αλλά σίγουρα πολύ καλύτερο και προτιμότερο από τα γήπεδα να είναι εντελώς άδεια. Δεν έχει νόημα, νομίζω οι περισσότεροι το ξέρετε άλλωστε, υπάρχουν και πολλά θέματα στο διαδίκτυο, ποια είναι τα γκρουπ δυναμικότητας, το να τα αναφέρουμε και να αναλύσουμε και να κάνουμε όνειρα και προβλέψεις τι και πώς. Νομίζω πριν το μάτς δεν έχει την παραμικρή σημασία. Τουλάχιστον εγώ σταμάτησα να το κάνω, γιατί θυμίζω σε όλους λίγο πολύ και μετά το προπέρσινο 1-1 στη Λισαβόνα με την Μπενφίκα, το περσινό μάλλον, λίγο πολύ όλοι κάναμε σχέδια αν θα παίξει ο ΠΑΟΚ στη Βαρκελόνη, στη Μαδρίτη, στο Λίβερπουλ, στο Μιλάνο κτλ. Δεν χρειάζονται τέτοια σχέδια, μπορούμε να τα κάνουμε όλοι από το βράδυ της, από σήμερα το βράδυ. Τρία εισιτήρια απομένουν για να ολοκληρωθεί ο χάρτης του φετινού Champions League. Εντάξει. Τρία, ναι. Έχουν σφραγιστεί τα 29 και απομένουν άλλα τρία. Μακάρι το ένα από αυτά να τα πάρει ο ΠΑΟΚ. Εντάξει. Έχει φτάσει άλλες τρεις φορές στο στάδιο αυτό. Να είναι δηλαδή ένα βήμα πριν τους ομίλους. Δεν τα κατάφερε σε καμία από αυτές. Όλες το σκορ ήταν 1-1 του πρώτου αγώνα. Όλα τα παιχνίδια ρεβάν στην Τούμπα. Δεν μπόρεσε ο ΠΑΟΚ να πετύχει αυτό που ήθελε. Είδε για λόγους ατυχίας, είδε για λόγους έλλειψης ποιότητας έναντι των αντιπάλων του, είτε γιατί είχαμε 2-3 μικρά ή μεγάλα φαλσοσφυρίγματα. Η ουσία είναι ότι ο ΠΑΟΚ δεν κατάφερε, παρότι και με τη Σάλκε και με την Μπενφίκα και με τον Άγιαξ είχε πάρει ένα πολύ θετικό αποτέλεσμα εκτός έδρας το 1-1. Στην Τούμπα δεν μπόρεσε να κάνει το πολυπόθητο βήμα. Το ψάχνει χρόνια ο ΠΑΟΚ, το θέλει ο Ιβάν Σαββίδης, το θέλει ο κόσμος, το θέλουν οι ποδοσφαιριστές και θα δώσει νομίζω μια και καλή λύση στο θέμα που έχει ο ΠΑΟΚ με το financial fair play, εάν δεν γίνουν φυσικά τα ίδια λάθη στο άμεσο ή απότερο μέλλον. Εντάξει, γιατί φτάνουν στα αυτιά μου, με ρωτάνε και φίλοι του ΠΑΟΚ για ορισμένα ονόματα. Χθες με ρώτησε ένας για τον Ντάνι Άλβες, αν προκριθούμε. Δεν νομίζω θα πάει ο ΠΑΟΚ σε τέτοιες περιπτώσεις. Μα τα λέει και απότομα. Δεν νομίζω, παιδιά, να πάει ο ΠΑΟΚ. Πάω κολλέ. Μαζί με Γοδίν μαζί. Συγγνώμη, πού είναι. Είναι στη Σάο Πάολο. Εντάξει, και τι έγινε. Με συμβόλαιο μέχρι το 22. Κάπου διάβασα ότι παίζεται και επιστροφή του στην Μπαρσελόνα. Μπαρσελόνα. Στην Μπαρσελόνα μπορεί να επιστρέψει, στον ΠΑΟΚ δεν μπορεί να παίξει. Ο Ντάνι Άλβες. Εντάξει. Δεν είναι για τον ΠΑΟΚ. Θα τον βγάλουμε άχρηστο κι αυτόν. Σιγά. Ο μεγάλος τουρίστας στα 37 του τώρα, ποιος ήταν η άλλη. Μια δυσάρεστη είδηση να πω. Την ανέβασε ο Νίκος ο Μαθεόπουλος, τη διαβάζω από εκεί. Απεβίωσε ο πρώην διαιτητής και μέλος της Επιτροπής Διαιτησίας της ΕΠΣΗΜΗ, ο Τάκης ο Βατσικούρας, Χρύσανθε. Να ευχηθούμε βεβαίως. Να εκφράσουμε. Να είναι ελαφρύ το χώμα που το σκεπάζει, να ευχηθούμε και να εκφράσουμε τα θερμά μας συλληπιτήρια. Ένας άνθρωπος του ποδοσφαίρου πράγματι τον ζήσαμε. Τα ωραία χρόνια του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου και βεβαίως ένας άνθρωπος με προσωρά έφυγε κι αυτός. Λοιπόν, Στέργιο, συνεχίζεις. Τι λέγαμε? Για τον Ντάνι Άλβες. Για τον Ντάνι Άλβες. Δεν υπάρχει για τον Ντάνι Άλβες. Δεν υπάρχει. Γιατί θα θέλει κανένα 1,5-2-3 εκατομμύρια Σάο Πάολο και θα θέλει τον Ντάνι Άλβες 3 εκατομμύρια το χρόνο, 4-5. Λέμε τώρα που πιστεύω δεν είναι το νερό του. 30 θα πάρει όμω. 30 θα πάρει. Δεν πιστεύω να είναι όνειρο του Ντάνι Άλβες. Να παίξει στην Ελλάδα. Στα 37 του να αφήσει τη Βραζιλία ή να μην επιστρέψει στην Παρσελόνα για να έρθει στη Θεσσαλονίκη να παίξει τον ΠΑΟΚ. Εντάξει. Και ξαναλέω, δεν έχω την. Μάλλον έχω τη σιγουριά ότι ο ΠΑΟΚ δεν θα κάνει τα ίδια λάθη. Οκ, ασφαλώς και θα αποκτηθούν 2-3 ποδοσφαιριστές πρώτη γραμμή για να γεμίσει το ρόστερ, γιατί αυτό το ρόστερ δεν μπορεί να σηκώσει
πρωτάθλημα και Champions League μαζί. Δεν ξέρω αν μπορεί να σηκώσει πρωτάθλημα και Europa League. Champions League. Πόσο μάλλον Champions League. Το είπε χθες ο Φερέιρα. Εντάξει. Υπήρξε μια επίθεση από wannabe δημοσιογράφους στο Facebook ότι τι είναι αυτά που γράφουν, ότι υπάρχει έλλειψη προσωπικότητας, θέλετε να φέρετε πίσω Μαωρίσιο και Βιερίνια, δημοσιογράφοι, δεν τρέπεστε. Και βγαίνει ο προπονητής και λέει ότι για να αντέξουμε σε δύο διοργανώσεις πρέπει να προσθέσουμε εμπειρία. Βέβαια. Παύλα προσωπικότητα θα πω εγώ, παύλα ποιότητα. Παύλα κόστος. Αυτά για τους wannabe δημοσιογράφους του Facebook. Γιατί είμαστε σε εποχές που ο καθένας έχει την άποψή του και θέλει όχι μόνο να την εκφράσει μαγιά του και είναι αναφέρετο δικαίωμα. Θέλει και να την επιβάλλει και να την επιβάλλει αυτό και το κάνει χειρότερο. Επίθεση ότι εσύ δεν είσαι ΠΑΟΚ, εσύ δεν είσαι Ηρακλής, εσύ δεν είσαι Άρης και είμαι εγώ. Και... Ναι, εντάξει, πλύντε λίγο το πρόσωπό σας με παγωμένο νεράκι για να συνέλθετε ορισμένοι. Εμείς θέμε γι' αυτό, Στέλιο. Όχι, Κώστα, είναι σημείο και των εμείς. Καιρών. Σημείο των καιρών είναι. Που αφήσαμε τα σημεία αυτά των καιρών να φτάσουν σε τόσο ακραία περιθώρια και πλαίσια. Γιατί φαντάζομαι συμβαίνει σε όλες τις χώρες να έχει ο καθένας άποψη για οικονομικά θέματα, δικαστικά, οικονομικά, δικαστικά. Καλά, εννοείται. Άποψη, ναι. Εντάξει. Και θέλουμε να την βάλουμε και στους άλλους. Οκ. Okay. Αυτό είχα να πω. Ας κάνει η Μαρελής μια προσπάθεια. Ακόμα. Ναι, εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Λοιπόν, να θυμίσουμε το διαγωνισμό. Μια υποτροφία στη σχολή ποδοσφαίρου της ΧΑΝΘ. Θα την κερδίσει ένα τυχερό στην κλήρωση της Παρασκευής. Σήμερα θα βγει ο νικητής της ημέρας. Θα τους βάλουμε όλους στην κληρωτίδα και θα έχουμε τον τυχερό, το μεγάλο τυχερό. Είναι δώρο σχεδόν 500 ευρώ, 460 για την ακρίβεια. Και φυσικά το παιδί θα πάει σε μια πολύ καλή ακαδημία με υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις, με όλα τα μέτρα για τον κορονοϊό και στο κέντρο της πόλης. FM κενό, ονοματεπώνυμο, ΧΑΝΘ, αποστολή στο 54222. 62 λεπτά το ευρώ ή χρέωση μόνο. Και φυσικά ο φούρνος μικροκυμάτων της Whirlpool, ο οποίος και αυτός μπορείτε να τον κερδίσετε με τον ίδιο τρόπο. FM κενό ονοματεπώνυμο φούρνος δώρο ή Whirlpool, αποστολή στο 54222. Λοιπόν, είχαμε νωρίτερα μια κουβέντα για το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με την Arsenal που έγινε σαν σήμερα πριν από 23 χρόνια, με αφορμή ένα σπουδαίο αγώνα Χρήσαν Δικαιώστα που έγινε στις 30 Σεπτεμβρίου του 81. 81, πο... ναι. 4 χρονών ήμουν. ΠΑΟΚ, 7. ΠΑΟΚ Άιντρακ Φραγκφούρτης στην Τούμπα. Ήταν του ΠΑΟΚ με 2-0 στη Γερμανία. Μιλάμε για μια ομάδα που είχε το γνωστό Χρήσανθε και Κώστα Μπουμπουμτσά, τον Κορεάτη. Είχε παίχτες πραγματικά παγκόσμιας κλάσης. Ο καλεσμένος μας είχε την πίστη στην ομάδα, αλλά δυστυχώς ο ΠΑΟΚ δεν τα κατάφερε στα πέναλτι, που ελπίζουμε να μην δούμε σήμερα πέναλτι στην Τούμπα. Καλησπέρα, κύριε Ιωσήφιδη. Καλησπέρα σας και στο δρόμο σας. Τι κάνετε, είστε καλά? Καλά, καλά. Ακριβώς όπως τα λέτε είναι. Στα πέναλτι ο Χρήστος ο Δημόπουλος αστόχησε στο τελευταίο και αποκλειστήκαμε. Όπως είπατε, ο Μπουμουτσά ο Κορεάς, Πετσάι η Εθνική Αυστρία. Μπρούνο Πετσάι. Κεντρικός αμυντικός, ναι, ναι. Πολύ καλή ομάδα, αλλά είχαμε πολύ καλό παιχνίδι. Κάναμε εκείνη την βραδιά, το πήγαμε παράταση στα πέναλτι και δυστυχώς εκεί αποκλειστήκαμε. Δεν πάνε, κύριε Σιφίλη, τα πέναλτι στον ΠΑΟΚ. Κύριο Σχέρ. Δεν πάνε και γι' αυτό είπα, καλό θα είναι σήμερα να μην έχουμε. Καλύτερα, ναι. Στην κανονική διάρκεια αισιοδοξούμε και ελπίζουμε και πιστεύουμε ότι μπορούμε να πάρουμε την πρόκληση. Ατυχήσαμε εκεί, δυστυχώς, αλλά εδώ δεν πιστεύω να κάνουμε το ίδιο λάθος. Ευκαιρία είναι να την αρπάξουμε από τα μαλλιά και να βάλουμε τον γκολ που χρειάζεται, να μην δεχτούμε κιόλας, αν είναι δυνατόν, και να προβληθούμε. Πάντως είναι παιχνίδια, κύριο Σιφίδη, αυτός με την Άιντραχτ, που πραγματικά ήταν τεράστια παιχνίδια, απλώς είναι λίγο αδικημένα γιατί ο κόσμος θυμάται τα πιο πρόσφατα και ειδικότερα οι νεότεροι φίλοι του ΠΑΟΚ, εντάξει, αλλά ήταν τεράστια παιχνίδια και αυτό με την Άιντραχτ και με την Λιόν. Ήταν παιχνίδια που ο ΠΑΟΚ πραγματικά έπαιζε με μεγαθύρια τώρα, που νομίζω ότι στην κλίμακα ίσως και να ήταν η Άιντραχτ καλύτερη από την Μπεσίκτας και την Μπενφίκα, ίσως. Σίγουρα. Ναι, ήταν καλύτερη, αλλά όταν έχεις ένα, πιστεύω, και τον κόσμο τότε που είχαμε, που ήταν πάρα πολύ... 40.000 κόσμο είχε, πριν το βράδυ. Ναι, και πίστε, ναι. Βέβαια, σήμερα δεν θα έχουμε, αλλά μπορούμε μέσα από την ομαδικότητα, μέσα από το πιστεύω των παιδιών, να πάρουμε την πρόκληση. Και εγώ προσωπικά είμαι αισιόδοξος ότι μπορούμε να την πάρουμε. Είναι άλλωστε και μια επιθυμία, νομίζω, όλων όσων είναι στον ΠΑΟΚ,
όσων έχουν φορέσει τη φανέλα του και του κόσμου, ότι κάποια στιγμή αυτή η ομάδα να κάνει την αρχή να μπει στους ομίλους, γιατί ενδεχομένως και να αλλάξει όλη η ιστορία της, εντάξει, σε συνδυασμό είναι και με το σχέδιο τεράστη του κύριου Σαββίδη να φτιάξει γήπεδο. Δηλαδή, νομίζω θα είναι. Έτσι, θα μιλάμε για μια άλλη ιστορία εντελώς. Έτσι ακριβώς, αυτό περιμένουμε, αυτό θέλουμε να γίνει και πρέπει σήμερα να αρπάξουμε τη μεγαλύτερη ευκαιρία για πρώτη φορά να μπούμε στις ομίλους. Πώς είδατε το πρώτο μάτς, κύριε Σιφίδη, σε ό,τι αφορά την Κράσνονταρ? Τι σας έκανε εντύπωση, πού πιστεύετε που δεν πίστευα σε καμία περίπτωση ότι θα χάσουμε από την αρχή. Είχαμε την ατυχία να χάσουμε το πέναλτι, αλλά δυστυχώς ολιγορήσαμε λίγο μετά το 70 εκεί περίπου. Με αποτέλεσμα να εκμεταλλευτούν αυτή την ευκαιρία. Είχαμε δοκάρι, είχαμε τα πάντα. Είχαμε ευκαιρία, αλλά δυστυχώς, χαμένο πέναλτι, αλλά δυστυχώς χάσαμε. Αλλά τώρα, αυτό λέω, γι' αυτό λέω ότι πρέπει στο γήπεδο μας να μην κάνουμε κανένα λάθος, γιατί το ποδόσφαιρο, όπως ξέρετε, είναι παιχνίδι λαθών και όποιος κάνει τα λιγότερα λάθη κερδίζει. Αυτό εξαρτάται βέβαια από το πόσο προσιλωμένοι θα είμαστε στο παιχνίδι. Να μην κάνουμε κανένα λάθος, διότι στο ποδόσφαιρο κάθε δευτερόλεπτο αλλάζουν οι φάσεις, αλλάζει η εξέλιξη, γι' αυτό και γίνονται πολλά λάθη. Αν είσαι όμως προσιλωμένος και προσγειωμένος και έχεις μεγάλη πίστη, θα τα καταφέρεις. Και εμείς αυτά πρέπει τα στοιχεία να τα έχουμε σήμερα για να τα καταφέρουμε. Συμφωνείτε ότι γενικότερα οι ρώσικες ομάδες το καλοκαίρι δεν είναι και ιδιαίτερα ισορροπημένες, υπό την έννοια ότι αν δεν πάει καλά το μάτς, δεν πατάνε καλά και πολλοί λένε ότι αν δεν ισοφάριζε με πέναλτι στο ημίχρονο η Κράσνονταρ, μπορεί ο ΠΑΟΚ να έφυγε και με μια νίκη πολύ πιο καθαρή. Από και γενικά όταν παίζουν, και γενικά όταν παίζουν εκτός έδρας είναι πολύ πιο ευάλωτες από ό,τι στην έδρα τους. Και είναι ευκαιρία να εκμεταλλευτούμε αυτό το ότι δεν παίζουν τόσο καλά όσο παίζουν στην έδρα τους, για να μπορέσουμε να καταφέρουμε να βάλουμε τον γκολ και να κερδίσουμε. Εγώ πιστεύω προσωπικά ότι θα μπορέσουμε να τους αποκλείσουμε, γιατί πιστεύω ότι τα παιδιά δεν θα αφήσουν την ευκαιρία που έχουν στα πόδια τους και την εκμεταλλευτούν. Κύριε Σιφίδη, πώς νιώθετε που τα τελευταία χρόνια είστε ανάμεσα σε πιτσιρίκια? Αισθάνεστε και εσείς πιο νέος? Νομίζω είναι ευλογία, έτσι δεν είναι? Δηλαδή πέρα από το ποδόσφαιρο ευλογία είναι. Το άγχος βέβαια για το αποτέλεσμα υπάρχει. Το άγχος υπάρχει για να βγάλουμε ποδοσφαιριστές για την πρώτη ομάδα και εγώ πιστεύω ότι βγάζουμε πάρα πολύ καλούς και το βλέπετε που πάνε δεξιά και αριστερά σε ομάδες, γιατί άλλωστε αυτός είναι ο ρόλος. Αλλά έχουμε ένα προπονητικό team και ο Γκαρσία που είναι πάρα πολύ καλός και ο Μύρο, ναι, και οι γυμναστές από πίσω, γίνεται πολύ καλή δουλειά και γι' αυτό βλέπετε αυτά τα αποτελέσματα και αυτά τα προβλήματα, τα τρία συνεχόμενα που έχουν κατακτήσει τα παιδιά και πάνω από δύο χρόνια που είναι αίτητοι. 2,5, ναι, από το Δεκέμβριο του 2018, ναι. Μιλάμε για... Μπράβο, ναι. Και είναι πολύ δύσκολο, φαντάζομαι, συμφωνείτε και το ξέρετε καλύτερα από μένα, ότι κάθε χρόνο η ομάδα αλλάζει, δεν είναι μια ομάδα με συνέχεια. Αυτό ακριβώς, φέτος έχουμε μόνο... Αλλάζει ακόμα και κατά τη διάρκεια τη σεζόν, ανεβαίνουν παιδιά, κατεβαίνουν, δηλαδή υπάρχει, ναι, και συνεργασία με την ΚΑΠΑ 17, ακόμα και μέσα στη σεζόν. Και φέτος ανεβαίνουν και ανεβήκαν και φέτος θα καθιερωθούν, αφού περάσουν από το στάδιο αυτό να καταλάβουν την τακτική, αυτά που ζητάει ο προπονητής μας, οι προπονητές μας, να τα εμπεδώσουν καλά για να μην γίνονται τα λάθη, τα όποια λάθη, τα ομαδικά, τα ατομικά, για να μπορέσουν να μεγαλουργήσουν και αυτοί. Αυτό τους λέει άλλος ο προπονητής. Εδώ είμαστε για να βγάζουμε παίκτες και εδώ πρέπει να δείξουμε την απόδοσή μας ότι είμαστε πολύ καλοί για να πλαισιώσουμε την πρώτη ομάδα. Πώς αισθάνεστε κάθε φορά που βλέπετε ένα παιδί δικό σας, τον Τζόλι, πολύ περήφανος και πολύ χαρούμενος. Αγγίζει αυτή η περηφάνεια την περηφάνεια του πατέρα, γιατί είστε όλη μέρα με τα παιδιά και εσείς, και ο Παύλο και ο Μύρο. Βεβαίως. Όλοι αισθανόμαστε πολύ περηφανικοί για τον Τζόλι και για τον Γιάννη τον Μιχαηλίδη. Για τον Γιάννη, βέβαια. Και για τον Παλογιάννη, για τον Χατζηστραβό και τον Λίρατζη, για τον Τζαούσι και τον Κούτσια. Να ξεχάσουμε και τον Κούτσια. Βέβαια, γιατί όταν ήρθε πάνω, του λέμε ότι εδώ αν θα παίζεις και αν θα δουλεύεις, θα πας πάρα πολύ ψηλά. Το ίδιο είχαμε πει και τον Τζόλι, το ίδιο είχαμε και τον Γιάννη τον Μιχαηλίδη. Ο Διαμαντής που είναι στον Όφη, που είναι πολύ καλός αμυντικός και γρήγορος και τεχνίτης. Έχουμε πολλά παιδιά και πολλά και καλά παιδιά. Ο Λίρατζης, ο Μάριος, ο Τσαούσης είναι πολλά παιδιά και θα ξεχάσουμε, ναι, κανένα. Τα παιδιά αυτά, φαντάζομαι, κύριε Ιωσήφιδη, προετοιμάζονται και όσο είναι υπό τις οδηγίες σας για την επόμενη μέρα, δεν είναι? Και εννοώ όχι μόνο αγωνιστικά, αλλά και ψυχολογικά, το να έρθει μια μέρα που θα παίξει την Τούμπα, μπορεί και στην επόμενη εβδομάδα, όπως έγινε με τον Τζόλ, για παράδειγμα.
που με το που ανέβηκε και έπαιξε. Τα παιδιά αυτά, τα παιδιά αυτά εκφράζουν άγχος μιλώντας με εσάς, με τον Παύλο. Άγχος, ότι... αλλά και κάποιες φορές επειδή δεν γίνεται η προσέλευση, η πρόσκλησή τους στην πρώτη ομάδα ή να πάνε να δουλέψουν, να κάνουν, υπάρχει μια απογοήτευση. Mm-hmm. Εμείς απλά τους λέμε ότι δουλέψε και η δικαιώση θα έρθει. Γιατί αυτοί που δουλεύουν, αυτοί που έχουν ταπεινότητα, αυτοί που έχουν σεβασμό, αυτοί προοδεύουν και εσείς θα προοδεύσετε εφόσον έχετε αυτά τα τρία στοιχεία. Αυτά λέει ο προπονητής μας, αυτά λέμε και εμείς και πιστεύω ότι πέρα από ποδοσφαιριστές καλούς βγάζουμε και καλούς χαρακτήρες. Βλέπετε κύριο Σιφίδη αλλαγή στην ψυχολογία των παιδιών που είναι στην ομάδα σας από τη στιγμή που βλέπουν ότι συμπαίκτες τους πλέον παίζουν και είναι βασικοί? Γιατί τα προηγούμενα χρόνια δεν το βλέπουμε. Ναι. Ναι, βεβαίως, βεβαίως. Γιατί και... για να μην κρυβόμαστε, πολλά παιδιά θέλανε, ήταν ο πρώτος στόχος να φύγουν στο εξωτερικό τα προηγούμενα χρόνια. Τώρα δεν ξέρω αν έχει αλλάξει αυτό το πράγμα. Βλέποντας τον Τζόλ, τον Μιχαλίδη να παίζουν στην πρώτη ομάδα. Μήπως έχουν πάρει... Ο ΠΑΟΚ δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τις ευρωπαϊκές ομάδες. Με την έλευση του κυρίου Σαββίδη, του προέδρου μας, είναι τόσο επαγγελματική η ομάδα που δεν της λείπει τίποτα και δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από τις άλλες ομάδες. Και αυτά τα παιδιά παλεύουν και θέλουν να γίνουν σαν αυτά τα παιδιά που είναι πάνω. Το Γιάννη, το Χρήστο, τον Τζόλ, τον Γιώργο, τον Μπούτσια. Περιμένουν την ευκαιρία. Ναι. Εγώ λησμόνησα το Χάρη τον Τσιγάρα. Και θα σας κάνω ιδιαίτερη τιμή για αυτό το παιδί. Γιατί αυτός πέρα από χαρακτήρα είναι ποδοσφαιριστής πολύ μεγάλος και νομίζω ότι αδικείται που δεν παίζει. Εκεί που θα πάει όμως τώρα, γιατί έμαθα ότι μάλλον θα πάει κάπου δανεικός, θα δείτε τι μπάλα θα παίξει. Μάλλον στον Απόλλωνα από ό,τι γνωρίζουμε. Σμύρνης. Όπου και να πάει, θα μεγαλουργήσει. Θα μεγαλουργήσει. Να... σημειώστε το και να με θυμηθείτε. Όχι, το λέμε και εμείς, τουλάχιστον εγώ, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Δεν θεωρώ ότι υπολείπεται, αν εξαιρέσουμε την εμπειρία, κατά πολύ του Εσίτη για παράδειγμα. Δηλαδή θεωρώ ότι αν έπαιρνε ο Χάρης παιχνίδια 2-3 μήνες, 4, μπορεί να πρόσφερε και περισσότερα. Χωρίς να θέλω να δικήσω ούτε τον Εσίτη, αλλά. Είναι ένα παιδί ο Θεοχάρης Τσιγκάρας που όσοι έχουν δουλέψει μαζί του, αυτό που λέτε, πραγματικά κάνουν λόγο για κάτι εξαιρετικό. Και πνευματικά και σωματικά. Δεν θα και... κάνω καμία σύγκριση, δεν θα πω σε όχι, αυτό το. Δικό μου σχόλιο. Απλά θα σας πω ότι ο Χάρης ο Τσιγκάρας, τώρα αναφέρομαι όπως και ο Λίρατζης. Ναι. Θα μεγαλουργήσουν αυτά τα παιδιά, όλα θα μεγαλουργήσουν στα ποδοσφαιριστές. Να μου θυμηθείτε, να με θυμηθείτε. Ήδη μεγαλουργούν οι τρεις. Ο Κούτσιας, ο Τζόλης και ο Μιχαηλίδης, βέβαια, και θα μεγαλουργήσουν. Απλά μας έφυγε λίγο στην Ιταλία, στην Νάπολη, ο Βρακάς, 2 χρόνια, αλλά γύρισε πιο καλός και πιο μεστός και πιο σοβαρός. Και αυτός, πιστεύω ότι και αυτός θα παίξει. Έχουν τα στοιχεία τα παιδιά. Ζηλεύετε καθόλου τις συνθήκες κάτω από τις οποίες προπονούνται και δουλεύουν οι τωρινοί παίκτες του ΠΑΟΚ σε σύγκριση με τα δικά σας χρόνια? Κάνει το μυαλό έτσι συγκρίσεις ή όχι? Δεν μπορεί να γίνει σύγκριση κάποια. Δεν μπορεί να γίνει, αλλά ναι. Αν το μυαλό λέω σκέφτη που συνείδητα ότι εμείς κάναμε αυτό και τώρα βλέπει. Τώρα τα παιδιά εντάξει είναι αλλιώς, έχουν όλες τις εγκαταστάσεις τα πάντα. Κρύα, ζεστά νερά, τότε θυμάμαι δεν είχαμε τίποτα. Στην αρχή ειδικά το 71-72. Μετέπειτα δεν ήρθε ο συγχωρεμένος ο Λόραντ, έκανε ένα γήπεδο, ήταν έξω πολιτικό, κάτι πήγε να μας φτιάξει, γιατί ήταν στη Γερμανία, στην Μπάγια, στην Άιντρακ, Φραγκούρτης κτλ. Και μας έφερε άλλες φιλοσοφίες και άλλες νοοτροπίες, αλλά εντάξει, δεν μπορούμε να φτάσουμε στα σημερινά δεδομένα σε καμία περίπτωση. Κάτι τελευταίο κύριο Σιφίδη, ναι. Η συνεργασία σας με τον Παύλο ποια είναι? Θέλω να πω, ρωτά και ο κόσμος. Υπάρχει αίσθηση ότι ο προπονητής Γκαρσία πριν από 3 χρόνια δεν έχει καμία σχέση με τον προπονητή Γκαρσία τώρα. Δηλαδή, όχι. Όσο περνάει ο καιρός, αρχίζει έχει, και... Έχει σχέση, αλλά κάθε χρόνο έγινε καλύτερος και τώρα είναι... κάνει, ας πούμε, εντάξει, όλοι κάνουμε λάθη, θα κάνει κάποιο λάθος, αλλά τώρα είναι πλέον όριμος, μεστός προπονητής, πολύ δυνατός. Αγαπάει τα παιδιά, το σέβονται όλοι, ξέρει να παίρνει το καλύτερο από τον ποδοσφαιριστή όταν μπαίνει μέσα να παίξει μπάλα. Νομίζω ότι αυτό το team είναι όριμο να μπορέσει να μεγαλουργήσει προπονητικά. Η αίσθηση μου εμένα προσωπικά είναι πάρα πολύ καλή και σαν ποδοσφαιριστή
που ήμουν γενικός αρχηγός 4 χρόνια, ήταν άριστη. Ο Κανάριο είναι ένας πολύ ευαίσθητος, αλλά και πολύ ντόμπρος άνθρωπος. Ναι. Πάντως εντάξει, είναι μεγάλη υπόθεση. Εγώ τους λέω αρσενική. Αυτούς τους ανθρώπους τους λέω ότι είναι αρσενική. Είναι μεγάλη υπόθεση για τα παιδιά να έχουν προπονητή τον Παύλο Γκαρσία, να έχουν εσάς από τους πλέον έτσι, εμβληματικούς παίκτες του ΠΑΟΚ σε όλη την ιστορία του, να έχουν το Μύρο, δηλαδή φαντάζομαι είναι ένα κίνητρο παραπάνω, έτσι δεν είναι. Βέβαια. Όχι ότι αν ένας προπονητής δεν έχει το όνομα είναι λιγότερης αξίας, αλλά όσο και να το κάνουμε, αν ο προπονητής είναι ο Παύλο Γκαρσία, σημαίνει κάτι παραπάνω. Όλα είναι τυχερά που δουλεύουν με αυτούς τους προπονητές, με αυτό το team που έχει ο Παύλο Γκαρσία. Και οι γυμναστές και ο προπονητής τερματοφυλάκων και ο αναλυτής και ο Μύρο και ο Παύλο. Είναι η καλύτερη ομάδα. Από τι ώρα θα είστε στη Μασιτούμπα, κύριε Σιφίδη? Έχετε άγχος, προσμονή? Όχι, δεν θα πάω στην Τούμπα, θα είμαι στο σπίτι, θα το δω από το TTV. Θα μπορέσετε? Ναι, δεν θέλουμε να πάμε μέσα γιατί ο αριθμός είναι περιορισμένος. Δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε θέματα και καθόμαστε στο σπίτι και το βλέπουμε. Καλό θα είναι να αλλάξει αυτό, δηλαδή σε όλο το ελληνικό ποδόσφαιρο λίγο σιγά σιγά ο κόσμος να επιστρέφει, γιατί αυτό λέγαμε και με τον Χρήστο και τον Κώστα νωρίτερα. Στα θέατρα έχει κόσμο και καλώς έχει κόσμο τα θέατρα, να δουλέψουν και οι ηθοποιοί. Στα κέντρα έχουν κόσμο, κάνουν απογευματινές συναυλίες. Θα είναι καλό σιγά σιγά να επιστρέψει ο κόσμος στα γήπεδα. Δεν έχει, βέβαια. Δεν έχει λογική αυτό που γίνεται. Να γίνει. Δεν μπορεί να παίζει χωρίς κόσμο. Είναι απαράδεκτο τελείως. Αν και ο ΠΑΟΚ είναι μαθημένος. 30%, αν και είναι μαθημένος ο ΠΑΟΚ να παίζει χωρίς κόσμο. Αλλά ναι, όπως και να το κάνουμε, πρέπει ο κόσμος, αυτό που λέτε, ένα 30, 20, 25, δεν ξέρω ποιο είναι το ποσοστό, να το δουν ειδικοί. Γιατί εντάξει. Κάπου χάνει και το ποδόσφαιρο νομίζω. Ναι, αυτό ακριβώς. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Σιφίδη. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ που με γυρίσατε τόσα, με κάνατε νέο πόσα χρόνια πίσω. Να μην έχουμε πέναλτι μόνο, το ξαναλέμε, γιατί δεν. Τα πέναλτι και με την Άιντραχτ και με τη Σεβίλη. Εντάξει, δεν. Και με την Μπενφίκα δεν το έχει ο ΠΑΟΚ. Ναι, κάτι δεν πάει καλά. Θα μου πείτε, επειδή γίνονται πάρα, επειδή είναι ένα μυστήριο καλοκαίρι το φετινό, μπορεί να έχουμε πρώτη φορά πρόκριση του ΠΑΟΚ στην Ευρώπη στα πέναλτι. Ξέρω θα πάει σήμερα, θα προχωρήσουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σιφίδη. Είμαστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Γεια. Λοιπόν, Κώστας Σιφίδης, αρχηγός του ΠΑΟΚ επί σειρά ετών, δεν αγωνίστηκε σε άλλη ομάδα και πρωταθλητής και κυπελούχος και τα τελευταία χρόνια δίπλα στον Παύλο Γκαρσία. Injection Service, ρύθμιση, έλεγχος και επισκευή του βενζινοκινητήριας στην Injection Service. Μπείτε και κατεβάστε τη νέα εφαρμογή από το Google Store και το App Store, που είναι συμβατή με όλες τις συσκευές. Η εφαρμογή Injection Service είναι μια πρωτοποριακή εφαρμογή και τα δεδομένα των συνεργείων της χώρας αντικαθιστά στην ουσία το κλασικό βιβλίο συντήρησης του οχήματος με ηλεκτρονικό. Injection Service βρίσκεται Απόλλωνος 18, κάτω Τούμπα, τηλεφωνάκι 933-787. Αφού θυμίσω ότι μπορείτε να παίρνετε μέρος στους δύο διαγωνισμούς μας, FM και ονόματε επώνυμο, λέξη Χάνθ ή Φουρνάκι, αποστολή στο 54222. Να θέσω το ερώτημα που θέτει ο φίλος ακροατής, ο οποίος κάθε μέρα ακούει την εκπομπή μας και ρωτάει αν αύριο που υπάρχει η επέτειο της Paris Saint-Germain θα κάνουμε πάλι συνεντεύξεις. Συνηθίζουμε, φίλε, να θυμόμαστε επαιτίους οι οποίες είναι ευχάριστες για τις ομάδες μας. Τώρα, άμα να κάνουμε αφιερώματα στις σίτες, θα μας λες και μαζόχες τώρα, εντάξει. Θα κάνουμε και με το κολάρο. Του χρόνου. Του χρόνου τέτοια εποχή. Είμαι βέβαιος θα το θυμηθείτε και θα το γράψετε και θα το βάλετε. Ποιο? Το κόλο, κοβαλίφκα. Δεν θα κάνουν αφιέρωμα όμως. Με το κολάρο του Κατσαμπή, λέω, να κάνουμε συνεντεύξεις. Ήταν επικό το κολάρο του Κατσαμπή, όντως. Τι επικό? Χωρίς κανένα πρόβλημα. Ο Κατσαμπής γιατί το βάλε το κολάρο? Γιατί χτύπησε. Ζητάω συγγνώμη από το φίλο. Ναι. Μπορεί να δώσω το τηλέφωνό μου, να μου στέλνει κάθε μέρα τι προτιμάει να ακούει. Για να κάνουμε Δεφορμέ ερώτηση ήταν. Δεφορμέ ερώτηση. Εγώ θα πάρω τον Κλαδά και θα τον βγάλω πάντως. Δεφορμέ ερώτηση ήταν. Ο Κλαδάς έχει δώσει συνέντευξη σε ένα ταλέντο, ναι, όταν έπρεπε και τα είπε όταν έπρεπε. Τα είπε όλα. Τα είπε όλα. Εντάξει. Και το ταλέντο αυτό πήρε βραβείο τότε για τη συνέντευξη αυτή. Στημένο. Στημένο, ξεστημένο, πήρε βραβείο. Πόσα λεφτά? Δεν είχε λεφτά νομίζω. Τι λέει? Είχε. Ντροπή. 500 ευρώ. Ντροπή. 600, κάτι. Ντροπή. Τι να κάνουμε, ρε φίλε. Κάντε κι εσείς και πάρτε κι εσείς. Δύο πήρα. Δύο. Βασίλη. Λοιπόν. Τι γελάνε. Δύο. Oh. Αυτό που είχε γίνει χθες στο Tottenham Chelsea είναι πραγματικά απίστευτο. Τι έγινε? Εντάξει, φοβερό. Δεν έχει πει στην ταλέτα. Το match είναι στο 75. Δεν γίνονται αυτά. Μετά λέμε για την Ελλάδα. Είναι στο 1-0 η Chelsea, είναι League Cup. Αλλά και οι δύο ομάδες, ειδικά τότε να με έβαλε
τους πιο έβαλε, ναι. Περιστές, δεν ήταν μάτς δηλαδή Αγκαρία, να ναι. Λέγαμε. Ποιος και... προκρίθηκε. Τότε να πεις απέναντι. Και. Στο 75 φεύγει σφαίρα ο Ντάιερ στα αποδυτήρια και στις τουαλέτες. Ναι, γιατί είναι έξι αγωνιστικές έφαγε ο άλλος. Για το νούμερο 2 από ό,τι είπε και ο ίδιος, όχι για το νούμερο 1. Για το νούμερο 2. Για το νούμερο 2. Κόψιμο. Α, για το νούμερο 2 κιόλα. Κόψιμο ναι. Έχει ο άνθρωπο, εντάξει. Ναι. Κάνει μια ευκαιρία η Τσέλση στο, με το που βγαίνει ο Ντάιερ, παίζει το 1-10. Κάνει μια ευκαιρία η Τσέλση να κάνει το 0-2 και να καθαρίσει το match. Η μπάλα φεύγει out, πάμε το δοκάρι. Και φεύγει ο Μουρίνιο σφαίρα στα αποδυτήρια. Πω. Και του λέει τελείωνε. Τελείωνε. Δεν γίνεται αυτά. Και μετά, κανές. Και μετά βγαίνει έξω σφαίρα ο Ντάιερ. Σφαίρα βγαίνει. Ισοφαρίζει τότε με το Λαμέλα, το παίρνει στα πέναλτι την πρόκριση και μετά. Ο Ντάιερ βγήκε MVP του αγώνα. Α, βγήκε και MVP. Έβαλε το βραβείο πάνω στη λεκάνη και το έγραφε φωτογραφία. Ότι αυτό είναι ο πραγματικό MVP. Είπε ο Ντάιερ. Έλεος. Όχι, φίλε, αυτά είναι τα ωραία που κάνουν οι Άγγλοι. Έτσι και γινόταν. Πάμε σε break. Έτσι και γινόταν εδώ. Άσου τσέλσα. Καταρχήν, αν γινόταν εδώ στη φάση που το χάνει η Τσέλσα, θα μπαίνει γκολ. Σίγουρα. Πάμε, τελευταίο κομμάτι εκπομπής. Τι είναι αυτό. Άσου, μπορεί να πάει τώρα. Σιτ. Τον έψαχνε ρε φίλε. Α! Δεν μπορείς να... Κάποια πράγματα δεν μπορείς να σταματήσεις. Έτσι να κάνεις φίλε. Έτσι νηθίσαι. Έβαλε και πέναλτι. Είδες. Ξελαφρωμένος. Να το. Καραμπάο Cup. Καραμπάο Cup. Το παλιό League Cup. Και λέγεται Καραμπάο, ρε φίλε. Χορηγό είναι, ρε φίλε. Να δώσει Καραμπάο. Το Καραμπάο. Δεν ξέρω τι είναι το Καραμπάο. Τα χρήματα, όπως έστω λες. Σωστό. Η Ιντερβέτ είναι χορηγό στο πρωτάθλημα της Super League. Με κορυφαίες αποδόσεις, με υπηρεσίες cash out. Με πληθώρα στοιχηματικών επιλογών. Η κορυφαία πλατφόρμα σε mobile και tablet. Τεράστια γκάμα παιχνιδιών σε καζίνο και live. Καζίνο. Διαβάζω δύο ειδήσεις με ενδιαφέρον. Η μία έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο, η άλλη έχει να κάνει με τους μαθητές, μικρούς και μεγάλους. Εντάξει. Η Υφυπουργός Υγείας της Ιταλίας χρήσαν να ζητάει την άμεση διακοπή του πρωταθλήματος. Άσε μας ρε πέστης. Εντάξει. Γιατί η κατάσταση με τον κορονοϊό στην Ιταλία δεν πάει από το καλό στο καλύτερο. Πάει από το κακό στο χειρότερο μάλλον. Και ζητάει η Υφυπουργός την άμεση διακοπή των πρωταθλημάτων. Πρέπει, λέει, να διακοπεί το πρωτάθλημα. Τα υγειονομικά πρωτόκολλα μιλούν από μόνο τους. Όταν υπάρχει ένας τόσο υψηλός αριθμός κρουσμάτων, το πρωτάθλημα δεν μπορεί παρά να σταματήσει. Οι θετικοί δεν μπορούν να παίξουν και ενδέχεται να μολύνουν άλλους ανθρώπους. Άλλωστε, αυτή τη στιγμή δεν μας πιέζει κανένας, δήλωσε η κυρία Τζάμπα. Τζάμπα τα λες. Σε ραδιοφωνικό σταθμό. Και η Υπουργός Παιδείας, υπουργός δεν είναι κεραμέος. Ναι. Μιλώντας για τις καταλήψεις, λέει μαθήματα στις αργίες και τα Σάββατα για τις χαμένες ώρες. Έτσι. Θα σταματήσουν όλες οι καταλήψεις. Όλες οι χαμένες ώρες μαθημάτων θα καλυφθούν μέσω διδασκαλίας, Κώστα, τις ημέρες σχολικών εορτών, αργιών, Σαββάτων, σχολικών περιπάτων. Μια χαρά. Κάνουν κατάληψη. Μια χαρά. Είμαι υπέρ. Θεμητή κάθε θέση και άποψη, αλλά ο διάλογος γίνεται με ανοιχτά σχολεία. Δεν μπορεί οποιοδήποτε να εμποδίζει την πρόσβαση στην εκπαίδευση, σημείωση και ραμαίως. Εντάξει, η κουβέντα άρα είναι μεγάλη και για αυτό το κοινωνικό ζήτημα. Άρα στις αργίες οι θηγατέρες θα έχουν σχολείο, θα πάρεις τη σύζυγο, θα πηγαίνετε ταξίδια, μια χαρά. Καλά κάνουν ή δεν θα πηγαίνετε πουθενά. Καλά κάνουν τα παιδιά και αγωνίζονται. Η νέα γενιά είπαμε ότι πρέπει να δίνει το παράδειγμα, το έχει δώσει πολλά χρόνια τώρα, μερικές φορές και με λάθος τρόπο, όμως σε κάθε περίπτωση, εντάξει. Σε κάθε περίπτωση, εντάξει. Λοιπόν. Το νόμισμα σημαντικό, έχει δύο όψεις πάντα και δεν μπορείς να τα αγιοποιήσεις όλα. Η περίπτωση Ταυλαρίδη κατά του Όφη χθες στο διαιτητικό της ΕΠΟ φυσικά και είναι θαμένη, δεν υπάρχει πουθενά. Πέρα από τους συναδέλφους στην Κρήτη που φυσιολογικό είναι ο φίλος μου ο Μανώλης και όλοι οι υπόλοιποι να έχουν την αγωνία τους. Η συγκεκριμένη λοιπόν υπόθεση που εκδικάστηκε χθες αλλά δεν βλέπουμε κανένα ρεπορτάζ πουθενά. Και προφανώς δεν βλέπουμε κανένα ρεπορτάζ για όσα υπόθηκαν την ώρα της εκδίκασης. Ότι. Με πρόσθετη παρέμβαση της Super League υπέρ του Όφη και κατά του Ταυλαρίδη. Με το νομικό της Super League να σημειώνει ότι τα παλιά χρέη των παλιών ΠΑΕ, όπως σε ομάδες όπως ο Άρης, ο Όφη, η Λάρισα, είναι ξεκάθαρο με βάση τον ελληνικό νόμο ότι δεν ακολουθούν τις ΠΑΕ. Μάλιστα.
είπε ο νομικός της Λίγκας. Της Λίγκας. Και μάλιστα είπε, στα 12 χρόνια που ασχολούμαι, την νομική εκπροσώπη της Super League είναι το πιο αβάσιμο αίτημα κτλ. Όταν ήρθε ο Όφη να ζητήσει την πρώτη παρέμβαση της Super League, είπα πως δεν θα υπάρχει. Δεν υπάρχει λόγος, γιατί είναι μια υπόθεση που δεν έχει τύχει από τη στιγμή που έχει γίνει καθάρι στην προηγούμενη ΠΑΕ. Και κατά συνέπεια τα χρέη δεν ακολουθούν τη νέα ανώνυμη εταιρεία. Δηλαδή σου λέει, είναι νόμος, δε φίλε. Τι μου λες τώρα, δεν χρειάζεται να κάνουμε παρέμβαση. Τι να πω. Στο νόμο. Σε αντίστοιχη κατάσταση με την ΠΑΕ Όφη βρίσκονται η ΠΑΕ Άρης, ΑΕΛ και ΑΕΚ. ΑΕΚ, ΑΕΚ, ναι, ΑΕΚ. Λοιπόν... Και ο Ταβλάρης συζητάει τα λεφτά του. Ο Ταβλάρης θέλει το 50% από την προηγούμενη ΠΑΕ Όφη και τα λοιπά, ναι. Εντάξει. Με βάση, εντωμεταξύ, κάτι που επίσης προκαλεί εντύπωση είναι ότι δεν χρησιμοποιήσει ο κύριος Ατλαμάζογλου το δεδικασμένο Κοντοβά, αυτό δηλαδή που ήταν το πρόσφατο του Άρη, αλλά του συστών. Και του είπε ο νομικός Λίγκας, αυτό λέει είναι στη FIFA. Εδώ είναι το ελληνικό δίκαιο και υπάρχει νόμος ελληνικός. Και ισχύει το ελληνικό δίκαιο. Και όχι η FIFA. Και όχι η FIFA. Η μα FIFA. Μα FIFA. Νόμος ελληνικός, ναι. Το δίκαιο του εργάτη. Το δίκαιο του εργάτη. Δεν είναι εργάτης ο Ταβλαρίδης. Είναι εργάτης. Να πάρει τα 600 ευρώ τότε. Υψηλά αμοιβόμενος εργάτης, αλλά είναι εργάτης. Χρήσανθε και αυτά που συμφώνησε πρέπει να τα πάρει. Να τα τώρα, πάρει. Να τα πάρει. Υπάρχει νόμος. Ο οποίος λέει ο εκαθαριστής. Ότι θα, από τα φυσικά πρόσωπα που διοικούσαν, ναι, τότε, ναι, μπορεί να τα πάρει. Το δίνει ο δικαίωμα νόμος, δεν είπαμε να τα χάσει. Δεν γίνεται όμως επειδή εσύ θες να τα πάρεις από τον συγκεκριμένο. Δηλαδή να σου χρωστάω εγώ χρήματα, να υπάρχει νόμος που να λέει πάνε στα δικαστήρια και πάρτε από αυτό που στα χρωστάει και εσύ να λες όχι, εγώ θέλω να τα πάρω από τον Κούση. Ναι, αλλά επί της ουσίας τώρα ξέρουμε όλοι ότι στην Ελλάδα εντάξει είναι το ίδιο πράγμα. Τώρα μπορεί να λέμε νομικά, αλλά επί της ουσίας. Κώστα, υπάρχει νόμος. Μην κοροϊδευόμαστε. Υπάρχει νόμος. Ο νόμος τώρα να μην πω. Υπάρχει νόμος. Ο νόμος εξυπηρετεί τα συμφέροντα των μεγάλων και όχι των εργαζομένων. Όχι, κάνεις λάθος. Και γιατί εσύ βάζεις ένα επιχειρηματία ο οποίος πήρε τη νέα ΠΑΕ Άρης με το υφιστάμενο νομικό πλαίσιο, χωρίς να έχει λοιπόν αυτά τα χρέη, και του λες τώρα, α όχι, ενώ υπάρχει νόμος πλήρωσε τα. Δεν είναι αδικία απέναντι στο συγκεκριμένο επιχειρηματία. Αν είναι μόνο σε έναν, φυσικά είναι αδικία. Όχι μόνο σε έναν. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι για τον Καρυπίδη. Όταν παίρνει ένα μαγαζί, Χρήστα, ξέρει ότι έχει και χρέη. Σωστά, ήξερε ότι έχει χρέη. Ποιο είναι το νομικό πλαίσιο, δηλαδή, συγγνώμη, αν έρθει ένα επενδυτή στον ΠΑΟΚ και του πούνε. Ναι, περίμενε. Υπάρχει ένα νόμο που έσβησε τα 35 και πλήρωσε τα 11 Μπραφόπουλο με το τσάι. Ο Ιβάν πλήρωσε ο άνθρωπος 11 εκατομμύρια και γλίτωσε κάποια άλλα χρέη. Προσαξίες και τα λοιπά. Ναι. Και εκατοντάδες επιχειρήσεις παράλληλα. Έτσι. Ναι. Μιλάμε και από δόσφαιρο τώρα, αυτό σου λέω. Και έρθει λοιπόν ένας άλλος επιχειρηματίας Κώστα, ναι, και πάρει τον ΠΑΟΚ με 0 χρέη. Σωστά. Όπως τον έχει ο Ιβάν τώρα. Τα πλήρωσα. Πέρα από τα 100 στον ναι. Ιβάν. Έτσι. Με 0. Μάλιστα. Και βγει ένας και πει, α, χρωστούσε 35 πριν 15 χρόνια. Μα αφού τα πλήρωσα. Πώς τα πλήρωσε, τα 11 πλήρωσες. Μα τα 35 εξαλείφθηκαν με βάση του νόμου. Τέλος πάντων. Δεν είναι νόμος. Το παράδειγμα δεν το καταλάβαμε. Ναι, είναι άδικο. Πώς θα γίνει. Είναι άδικο. Υπάρχει νόμος. Έγινε νέα ΠΑΕ. Σου έλεγε ότι η νέα ΠΑΕ δεν πληρώνει. Και επίσης έλεγε ότι από το 17 και έπειτα θα πληρώνει το 50%. Να πω λοιπόν εγώ ότι είναι άδικο το 50%. Το 100% πρέπει. Δεν υπάρχει όμως νόμος που λέει το 50%. Mm. Δεν γίνεται μόνο για τον Άρη να μην ισχύουν οι νόμοι, Κώστα. Όταν τον ευνοεί ο νόμος και όταν δεν τον ευνοεί ο νόμος να λέμε α, υπάρχει νόμος, πλήρωσε τα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Mm. Μόνο για τον Άρη να ισχύει αυτό. Δηλαδή, ένας νόμος που τον ευνοεί να μην ισχύει και ένας νόμος που δεν τον ευνοεί να εφαρμόζεται. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα που έχει γίνει πάμπολες φορές, έτσι. Γάμα εθνική. Ανεβαίνει ο δεύτερος. Με νόμο. Δεν ισχύει στην περίπτωση του Άρη. Την επόμενη σεζόν πάει η δοξαδρά μας. Πάει η δοξαδρά μας. Με Γκυρτζίκη του Ολυμπιακού. Πάει εδώ που ήμασταν στο Άρμα. Το οποίο κατέρευσε, έτσι. Απαλλαγή. Δεν υπάρχει στο Άρμα. Δεν υπάρχει εισαγγελέας, πως τη λένε αυτοί. Oh. Απαλλάχθηκε. Oh. Να το λέμε κι αυτό. Μην ξαναπείτε για άρμα, μηνύσιμο ποιος το πει από εδώ και πέρα. Εντάξει, άμα θες πες το. Απλά το Λίμπερο δεν υιοθετεί κάποιο τέτοιο, άμα πιστεί οτιδήποτε άλλο. Αγωγή, κατευθείαν. Αυτή είναι η απόφαση του Άρη. Όποιος λέει τέτοια πράγματα δημόσια ή τα γράφει, ωραία, με το ονοματεπώνυμό του, αγωγή. Την κουβέντα αυτή να δοθεί ο ΠΑΟΚ από την Επιτροπή Εφέσεων. Έχει δύο καταδίκες. Ο Άρης δεν έχει καμία αστέριο. Υπάρχει διαφορά τεράστια. Δεν είχε καμία καταδίκη, Χρήσανθε, γιατί. Άντε πάλι. Δεν εκδικάστηκε. Η μούτζα που φάγανε από το ΚΑΣ. Ποια μούτζα. Να ξαναδικαστεί, είπε. Δεν ασιαθώσε. Σημείωσε το ΚΑΣ ότι δεν έγινε. Ναι. Δεν εφαρμόζεται. Ο ΠΑΟΚ δεν έχασε λέει, το δικαίωμά του να ακουστεί πλήρως. Ναι, το ΚΑΣ. Ωραία, ούτε κάνω. Αυτό έκανε στον ΠΑΟΚ. Κάνε καταγγελία του δύο δικαστές. Όχι του δύο. Του δύο συν δύο. Κάνε του όλου καταγγελία. Υπάρχουν αποφάσεις όμως. Έστω και με τον τρόπο που λες. Βγήκαν αποφάσεις. Αναρτήθηκε. Στο site της Super League, στο site της ΕΠΟ υπήρξε ανακοίνωση.
η πρωτοβάθμια τέτοια, μείον 7 και τα λοιπά. Τι, να την ξανακάνουμε την κουβέντα. Αν αθωωθεί και δεν το γράψουμε. Μπορεί κάλλιστα. Αν αθωωθεί και λέμε ότι είναι ένοχος. Ότι αθωώθηκαν οι 15. Εντάξει, ο Άρης δεν ήταν ο σκαμνί. Ο Άρης δεν ήταν καν. Ναι. Περί άρματος, ήταν λέω. Ένα συμπέρασμα. Ναι. Αυθαίρετο. Αυθαίρετο. Όπως αποδείχθηκε. 100%. 100%. Αποδείχθηκε από την διαδικασία ότι είναι αυθαίρετο. Πρώτον, γιατί δεν υπήρξε κατηγορητήριο για τον Άρη. Αυθαίρετο εντελώς. Και δεύτερον, γιατί απαλλάχθηκαν. Αφού απαλλάχθηκαν, πώς ήταν στο άρμα. Απλά λάσπη. Άλλο τι νέα, παιδιά. Λάσπη. Καλά, εσύ. Λοιπόν. Λέω όμως ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ούτε έχθες πήρα. Λοιπόν, το Μαρτίνι. Η πληροφορία μου είναι αυτή. Λοιπόν, το πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι αυτό. Φίλες και φίλοι, αλλά εδώ τους νόμους δεν τους λέμε. Εντάξει, συμφωνώ. Ενώ και το λέγαμε. Να, πες μας για την ειδησιογραφία του Άρη. Η ειδησιογραφία του Άρη λέει ότι ο Φετφατζίδης πάει αύριο στο Κατάρ για να τελειώσει το θέμα. Πάει ο παίκτης. Μια χαρά πάει, ναι. Πάει. Πανηγυρίζουμε όλοι, έχουμε ανάψει τους πυρσούς και πανηγυρίζουμε. Ναι. Ένα 200 θα πάρει ο Άρης. Ναι. Και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό με όλα αυτά τα προβλήματα και τον αποκλεισμό από την Κόλος. Ναι, ναι. Που έκανε πολύ χειρότερη την κατάσταση στα οικονομικά δεδομένα. Μάλιστα. Και από εκεί και έπειτα είμαστε γνωστή αναμονή για τον Ματέο Γκαρσία. 5 Οκτωβρίου τελειώνει οι μεταγραφές. Οπότε πιστεύω ότι μέχρι τις 5 Οκτωβρίου θα έχει τελειώσει το. Ο Τσόριτς πάει στην Φένλο, γράφουν οι Ιταλοί που γράφανε προχθές ότι έρχεται στον Άρη. Απίστευτο. Γιατί είναι απίστευτο. Χάνουμε παίκτη από τη Φένλο. Ακούστε, είναι ανήκει στη Ρώμα. Απίστευτο. Απίστευτο. Μάλιστα. Τραγωδία. Τραγωδία. Που χάσαμε παίκτη από τη Φένλο που δίνει 500 χιλιάρικα στον Τζόριτς. Να δώσει ο Άρης. Δεν δίνει, όχι Κώστα, για να διαλυθούμε και να γίνουμε Ηρακλή σαν και σένα. Πάλι να διαλυθούμε. Τα καλά του Παπαγιαννάκη. Κάντε Χριστή διαλύση. Του Παπαγιαννάκη και των υπολείπων δεν τα κάνει ο Καρυπίδης. Και του τον Παπαδόπουλου που θέλατε να δώσουμε τον Άρη. Και πιέζατε εσείς τα υπόλοιπα. Όχι, τον Παπαδόπουλου. Που θέλατε να δώσουμε. Είπες Παπαγιαννάκη, το φίλο μου τον Γρηγόρη. Επίδιο το είπα. Λοιπόν, επίδιο το είπα. Όχι τον Γρηγόρη. Παπαθανασάκη τα τέτοια. Τα δερμάτινα. Που είναι φούλιο μα. Λοιπόν, εσείς κάντε έτσι. Εντάξει, παιδιά, άμα εσείς το βλέπετε μόνο. Δεν έχουμε 500. Εντάξει. Αποκλείστηκε η ομάδα. Τέλειος. 500 δεν έχει η ομάδα εντάξει, να δώσει. Τέλειος. Θα πάρει το Ματέο. Okay. Πάμε λοιπόν, πάσο. Αυτά είναι τα θεματάκια μας. Θέλουμε να δούμε αν θα προλάβει ο Σάκητς το παιχνίδι της Κυριακής με τον Παναθηναϊκό. Δύσκολα θα το προλάβει. Αλλά είναι στο χέρι. Οπότε κατάλαβε, μήπως βάλει κανέναν άρθηκα, μήπως κάνει τώρα, κάτι. Τώρα, μωρέ, και αυτό. Το σπάσε, έχει Κώστα. Λέει κάκωση στον αστράγαλο. Κάταγμα, Κώστα. Εγώ στο διαβάζω χέρι. Γενικά διάφορα. Έχει Το κάκωση σημαίνει χτύπημα, τι Κώστα. Τι πάει να πει, είναι αυτό. Και κάκωση. Δεν παίζει, α πούμε, για ένα χτύπημα. Όχι, χτύπημα παίζει ο ποδοσφαιριστής. Εγώ ή εσύ μπορεί να μην παίξουμε με κάκωση. Αλλά όταν είναι κάταγμα. Άλλο αυτό, εντάξει. Είναι σημαντικό. Αν ήταν στο πόδι, χτύπα ξύλο, θα μένει έξω 6 μήνες. Το κάταγμα. Τέλος πάντων, λοιπόν. Το κάταγμα σημαίνει σπάσιμο. Ναι, εντάξει. Λοιπόν. Εχθές βγήκε το report του Κλάντεμπεργκ για τις φάσεις της τρίτης αγωνιστικής. Πήγε ο Αλαφούζος εκεί. Χαλαρά ήταν τα πράγματα, ναι. Ρίσανθε. Πέναλτι. Δεν είναι κάποιο πέναλτι του Βόλου μέσα που να πει ο Κλάντεμπεργκ. Αυτό είναι πέναλτι. Δεν έβαλε τη φάση καν. Ναι. Κακός. Έπρεπε να τη βάλει. Είναι αμφισβητούμενο. Λέει ο Χρυσάφος. Είναι. Είναι αμφισβητούμενο. Και, και να έλεγε ότι δεν είναι πέναλτι. Δεν ήταν καν αμφισβητούμενο αυτό το πράγμα. Α, δεν αφισβητούμενο. Στο 15 στέριο. Ναι, δεν ήταν καν αμφισβητούμενο. Ο Βαρούχας είπε ότι είναι πέναλτι. Θες να πω την άποψή μου για τον Βαρούχα. Όχι. Είναι από εδώ και 10 χρόνια. Όχι, αλλά όταν. Όταν όμως πει είναι πέναλτι κατά του Άρη, μπαίνει στην επικοινωνία. Δεν λέω σένα. Γενικά μιλάω. Εμένα μιλάς τώρα. Στην επικοινωνία μπαίνει τίτλος. Γιατί μου λέει τον Βαρούχα. Πέναλτι κατά του Άρη. Μπαίνει τίτλος. Αυτό τώρα που είπε πέναλτι κατά του ΠΑΟΚ δεν υπάρχει πουθενά. Εγώ κάνω μία σύγκριση. Το ένα με το άλλο. Θυμίζω τον γκολ της Λαμίας. Ο Βαρούχας είχε πει ότι είναι γκολ της Λαμίας. Και μπήκε τίτλος. Τώρα που είπε πέναλτι κατά του ΠΑΟΚ δεν μπήκε πουθενά. Ο Αχιλλέας δεν έκανε μήνυση. Ούτε καν ανακοίνωση έβγαλε. Ούτε ψέλησε το παραμικρό σε σχέση να πήρε παιδιά. Ίσως δικαιούμαστε ένα πέναλτι. Θέλω να ξέρω. Τίποτα. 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 Ενώ μετά τον Άρη έκανε. Έβγαλε ανακοίνωση. Να μην πω τι έκανε την ώρα του αγώνα. Εντάξει, φαντάζομαι και την ώρα του αγώνα δεν έκανε τίποτα. Αστέρι, εσύ ήσουν το γήπεδο, δεν ξέρω. Με τον Άρη πάντως έβριζε, φώναζε, έκανε. Ακουγόταν χαρακτηριστική η φωνή του κτλ. Ναι, έβγαλε ανακοίνωση μετά το ματς. Έκανε μήνυση στο διαιτητή και, και αυτόν του Βαρ κτλ. Για μια φάση πέναλτι που ας πούμε ότι ήταν. Δεν έκανε, είπε θα κάνει. Έκανε. Έκανε. Έτσι, έβγαλε ανακοίνωση μετά το ματς και είπε ότι ο Βόλος έκανε.
Βέβαια, αυτό το αν έκανε μήνυση δεν είναι, είναι θέμα. Επιλείψιμο για να πέσει η κατηγορία. Προσφυγή σε πολιτικό δικαστήριο. Το θέμα είναι ποιος την έκανε, Κώστα. Γιατί μπορεί να την έχει κάνει κάποιος ο οποίος δεν έχει πολίτης, θέση. Πολίτης, ναι, είπε θα παραιτηθώ από το δεσού του Βόλου, είπε για να κάνω μήνυση. Δεν έκανε ο ίδιος, δεν παραιτήθηκε, είπε ότι ο Βόλος. Τώρα ο Βόλος μπορεί να είναι ο αργοναύτης εκεί πέρα. Μπορεί να είναι αυτός που βαρούσε την τρομπέτα χθες. Μπορεί να ήταν αυτός που ήταν κάτω από μένα στα δημοσιογραφικά και έβριζε όλο το παιχνίδι με αχαρακτήριστους χαρακτηρισμούς στους παίκτες του Άρη. Εντάξει, και γενικότερα τον Άρη. Μπορεί να ήταν αυτός. Δεν ξέρω. Αυτός που βαρούσε την τρομπέτα χθες ο Βάρντα. Καλώς ήρθες, Βάρντα. Έχει τέτοιο πράγμα. Καλά, δεν το άκουσες. Ο Γιώργος το έπαιξε χθες πρώτο το μεσημέρι. Επικοινωνία. Πω. Αυτά. Σε σχέση και με τον φίλο μου τον Αχιλλέα. Έχει το φίλο του Αλέξη, δεν πειράζει. Τα έχετε βρει και το καλό του ποδοσφαίρου. Ο Άρης, Ολυμπιακός και η Λάρισα. Γιατί άλλη συμπεριφορά έχει ο κύριος Κούγιας όταν παίζει με τον Πάο και άλλες ανακοινώσεις βγάζει. Με τον Άρη είναι πιο ήρεμος αυτά, άλλα έχει να κάνει με φίλους. Ναι, ναι, κοίταξε. Σου θυμίζω ότι όταν είχε. Στην αρχή που πήρε δανεικό. Είμαστε φίλοι όλοι. Ναι, είμαστε φίλοι. Γιατί... Γιάννενα. Τα Γιάννενα, ναι, με τον Χριστό Βασίλη. Έτσι είναι, Στέργιο. Θα πρέπει και ο Άρης να μην είναι ο μονίμος ο γκάγκας της υπόθεσης. Oh. Όντως, πρέπει να έχει συμμαχίες και να αντιμετωπίσει αυτούς που προσπαθούν να τον διαλύσουν με διάφορους τρόπους. Άρα λοιπόν, αναιρείται αυτό που ναι? υπάρχει μόνο στο μυαλό σου. Ναι? Γιατί δεν μπορείς να. Πώς αναιρείται αφού υπάρχει μόνο στο μυαλό σου. Ο Άρης μόνο είναι μόνος του πάντα. Δεν είναι μόνο. Όταν κάνει συμμαχία. Φωνάζω πάντα να μην είναι μόνο του πάντα. Ναι. Όταν είσαι, δεν μπορεί μόνο. Όταν κάνει συμμαχία λοιπόν, Χρήσανθε. Ναι? Γιατί το έχει πει πολλές φορές ότι ο Άρης είναι ο μόνος που ποτέ δεν έκανε αυτό και μόνος του. Και που ποτέ δεν έκανε τι. Που ποτέ δεν έκανε. Τα προηγούμενα χρόνια. Ανεξάρτητος είναι. Ναι, παραμένει ανεξάρτητος. Το ότι κάνει συμμαχία δεν είσαι ανεξάρτητος. Δηλαδή εσύ δεν είσαι ανεξάρτητος. Εμά, άμα κάνει συμμαχία, δεν είσαι ανεξάρτητος. Άρα ούτε ο Πάοκ είναι ανεξάρτητος. Σου λέει ο άλλος τι να κάνει. Σε τέλος πάντων συζητάτε. Συζητάς. Μήπως... Κάνει μια κοινή πολιτική για να αντιμετωπίσει την εξυγίανση, Κώστα. Θυμίζω ότι ο Κούγιας ήταν αυτός ο οποίος Στέργιο κράτησε τον Άρη στην Γάμα Εθνική τότε για να ανέβει Λάρισα από τη Β' Εθνική στην Α' την επόμενη σεζόν. Ο Κούγιας, ο οποίος ήταν μια χαρά και πέπαινε, πήρε τους δανεικούς τον Γκάτσε, τον Ουάρντα κτλ. Μόλις άλλαξε στρατόπεδο ο Κούγιας, ξαφνικά έγινε κακός. Δεν ήταν πλέον ο έγκριτος νομικός. Εγώ τα έλεγα και πριν. Όταν ήταν όχι, φίλος. Όχι με το ίδιο όταν στόχο. Όταν ήταν φίλος, όχι. Το ίδιο λέγχριζα. Όχι, όχι, όχι. Με το ίδιο. Όχι, εγώ λέω, εγώ όχι, δεν λέω μόνο για σένα. Όχι. Εγώ λέω για την επικοινωνία. Όχι, όχι, όχι. Εγώ λέω για την επικοινωνία. Η άποψή μου δεν εδώ είναι φίλος μας ο Μπέος, Στέργιο. Ο Μπέος. Εδώ έγινε φίλος μας ο Πανόπουλος, Στέργιο. Ο αγκαλιά με τον Σοκράτη και τον Θωμά Μητρόπουλο επί. Επί χρόνια ολόκληρα που λέγατε όλοι εσείς, οι Παοξίδες ότι είναι παράδειγμα του Ολυμπιακού η Ξάνθη. Ω, ναι, σωστά. Επί σειρά ετών. Αλλά μόλις άλλαξε στρατόπεδο έγινε γιατί η Ξάνθη να πέσει. Ναι, βγαίνουν Παοξίδες σε εκπομπές το βράδυ και υπερασπίζει τον Πανόπουλο. Απίστευτα πράγματα. Εσύ υπερασπίζει του Μαρινάκη, Χρήσανθε. Κανένα Μαρινάκη δεν υπερασπίζει. Κάνεις λάθος. Είναι ένα ψέμα εσχρό αυτό που λες. Εσχρό ψέμα. Ούτε μία φορά. Εσχρό ψέμα, Στέργιο. Εσχρό ψέμα το οποίο είναι σαν τα ψέματα με τα χρέη. Ίδιο με τα χρέη. Γιατί είστε η πιο ευνοημένη ομάδα στην Ελλάδα από όλους με τα χρέη και βάζετε 3 εκατομμυριάκια από τα 44 που έβαλε ο Άρης και τα ισοσκελίζετε με τα 50. Με τα 50, με γήπεδα που σας φτιάξανε. Με παγωμένα, με. Αυτά. Καζαντζίδης 3. Όχι, είναι η πάσα για την εκπομπή την επόμενη. Είναι στιγμή γιατί είναι 2 η ώρα και τώρα. Καλό. Τώρα θυμηθήκατε 2 η ώρα να τα πείτε όλα. Ένα ψέμα. Λοιπόν, 5 ώρα Ιωνικός Κολοσσός, 5 ώρα. Κώστα, μπάσκετ. Είσαι βλάξ. Ξεκίνημα είσαι το βλάξ, BCL. Πραγματικά. Γιατί ρε παιδιά, η είδηση είναι να πούμε και κάτι με τον Πανιόνιο, Κώστα. Αυτό πάω να πω. Ότι πάει να ξαναγίνει κλήρωση. Δεν είναι η είδηση αυτή. Η είδηση είναι φίλο ότι ο Πανιόνιος δεν φεύγει. Και μένει για να έχει τέτοιο. Μένει για να τον διώξουν. Ωραία. Και τι κάνει η Εξαιρετική Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Αυτό. Να μην του δώσει άδεια να τον αποβάλει. Αυτό πρέπει να γίνει. Και να ξανακάνουμε κλήρωση. Πότε, τι περιμένετε. Εμείς είμαστε στην να επιτροπή. Πάτε να δείτε τα ξενοδοχεία του Πανιωνίου. Βάλτε με στην επιτροπή. Βάλτε με στην επιτροπή. Θα σε βάλουμε, αμυστή είναι. Να τα τελειώνουμε. Όλες οι καλές θέσεις αμυστή είναι. Μα όπου και να είμαι, αμυστή είμαι. Λοιπόν. Χίλιες φορές. Λοιπόν. Μετά τι λέει, ο Πανιόνιος έστειλε επιστολή χθες στον Εσάκη με την οποία λέει ότι από τη στιγμή που δεν έχω απόφαση του ΔΟΥΣΟΥ ή Γενική Συνέλευση Μετόχων και δεν έχω ακόμη απόφαση από την επιτροπή για το φάκελο που έχω καταθέσει, δεν μπορώ να αποχωρήσω. Ναι. Δεν παίρνουν την ευθύνη εγώ. Σαν λέει, διώξτε με, διώξτε με. Ναι, δεν διώξτε φεύγω. Με, διώξτε με. Ναι, δεν θέλω να πω εγώ ότι φεύγει η ομάδα, πέφτει η ομάδα στα χέρια μου. Με διώχνει η επιτροπή. Τώρα η επιτροπή κάθε πότε συνεδριάζει, Στέργιο? Every Thursday. Σήμερα. Σήμερα είναι Wednesday. Τετάρτη είναι σήμερα. Πω. Ναι.
Παντελώς άσχετος, που λέει και ο Ζαγόρας. Νόμιζα ότι είναι πέμπτη. Παντελώς άσχετος. Λοιπόν, έξι ώρες έχουν μείνει. Εντάξει, θα τα πούμε από το γήπεδο της Τούμπας. Μεγάλη μέρα σημερινή. Μακάρι να είμαστε όλοι χαρούμενοι και το βράδυ. Και να είναι ο ΠΑΟΚ η πρώτη ομάδα από την πόλη και η τελευταία, γιατί δεν πρόκειται να υπάρξει άλλη. Αυτό που θα σου πω με βεβαιότητα, που θα μπει στο μήλος του Champions League. Δεν βλέπω τα επόμενα 10 χρόνια να διεκδικεί άλλη ομάδα. Εντάξει, Στέλιο, μπορεί κάτι να γίνει και να βγει. Μπορεί κατά τύχη κάτι να γίνει. Μπορεί να τον πάρει ο Χριστόδουλος Καλτσίδης, όπως το λένε. Ναι, με τωρινά δεδομένα δεν μπορεί ο Άρης να μπει στο Champions League. Αν τον πάρει κάποιο Ρώσο, Σαουδάραβα, Άγγλο με ένα κάρο λεφτά, μπορεί όντω και γιατί να μην γίνει. Δεν κατάλαβα. Αυτή τη στιγμή είμαι Στέλιο. Είμαι πρώτο. Συγχαρητήρια. Είμαι πρώτο, Στέλιο Κώστα. Κρίμα από το πρωτάθλημα δεν είναι με τρει ομάδε να έχει πέντε αγωνιστικέ να πάρει το πρωτάθλημα. Μία από τι τρει πάντω που έχανε πάλι σου είναι εσύ. Και κρίμα. Στα τρία πρωτάθληματα. Είναι σκάνδαλο που έχει το πρωτάθλημα 36 αγωνιστικέ και όχι 5 για να το πάρει ο Άρης. Λοιπόν, πρώτον έχει 26. Δεύτερον, 36, οι άλλε 10 είναι τα play-off. 36, και γι' αυτό θα το πάρει το πρωτάθλημα. Γιατί παίζει τα play-off με τον Ολυμπιακό. Καλή και τον Άρη παίζει. Άρη, Άρη. Μία λεμία σου εσύ. Έχανε. Και εσύ. Όπου σε βρίσκω. Όπου σε βρίσκω. Λοιπόν. Αύριο πάλι ραντεβού. Λοιπόν, να είστε καλά. Γεια, γεια.